Σαραβαλάκια όλης της Ελλάδος, καλημέρα, καλημέρα. Σήμερα θα είμαι κοντά σας για 3 ώρες. Λόγω της απεργίας των δημοσιογράφων, η κυρία Καρατζαφέρη μου έδωσε 3 ώρες. Θέλω να σας πω ότι μην ξεχνάτε κάθε μέρα, κάθε πρωί, να βάζετε το κανάλι ART για να μπορώ εγώ να σας οδηγώ να βρείτε την υγεία σας. Δεν πρόκειται να επανέλθει η υγεία σας μόνο με τα φάρμακα, με τίποτε. Όταν λέμε με τίποτε. Τα φάρμακα είναι αναγκαία για να μην πεθάνουμε. Αλλά στην ουσία τα φάρμακα σας κάνουνε ανάπηρους. Ανάπηρος δεν είναι ο κουτσός, δεν είναι μόνο ο κουτσός. Υπάρχει και ο βιολογικός ανάπηρος. Δηλαδή όλα τα φάρμακα αναστέλουν τις λειτουργίες. Όλα τα φάρμακα είναι αναστολής. Η καρδιά δουλεύει με 72 σφίξεις. Όταν όμως παίρνετε τα φάρμακα της πιέσεως, που λέγονται β' αναστολής, πέφτουν οι σφίξεις. Άρα αναστέλλεται η φυσιολογική λειτουργία. Πας εσύ να ανέβεις ένα όροφο και λαχανιάζεις. Άρα λοιπόν δεν είσαι ανάπηρος από τους φυγμούς της καρδιάς. Άρα λοιπόν τα φάρμακα είναι αναστολής. Εδώ δυναμώνουμε, εδώ φτιάχνουμε, εδώ καλυτερεύουμε τις λειτουργίες του οργανισμού. Την πρώτη λειτουργία που πρέπει να καλυτερεύσουμε Έλληνες και Ελληνίδες είναι ο ύπνος. Ο ύπνος δεν είναι καμία νάρκωση. Εγώ είμαι αναισιολόγος. Άλλο κοιμήσω τον εγκέφαλο για να τον σφάξω, να τον χειρουργήσω, και άλλο λοιπόν εγώ κοιμάμαι για να αναζωογονηθώ. Το πιάσατε? Κρατήστε το, μη σας φύγει. Το πρώτο πράγμα είναι όλη η Ελλάδα, λέμε όλη η Ελλάδα, να παίρνει το χηλικό μαγνήσιο. Ποιος δεν έχει υπερένταση? Αυτή η υπερένταση δεν χτυπάει στο μυϊκό σύστημα και στο νευρικό. Ποιος το ηρεμεί το βράδυ? Το λεξοτανίλ. Είχε γίνει το πρώτο φάρμακο που το δίνανε όλοι οι γιατροί. Όλοι οι γιατροί σε φλωμώνανε στο λεξοτανίλ και σε καταστρέφανε. Ήρθε λοιπόν το χηλικό μαγνήσιο, το οποίο είναι το πιο ο καλύτερος τύπος μαγνησίου και σε σώσει. Και το παίρνεις νωρίς, δεν το παίρνεις 1 η ώρα το βράδυ, 9 το παίρνεις. 2 χηλικά μαγνήσια και σιγά σιγά χαλαρώνεις, έρχεται 11 η ώρα και σε παίρνει ο ύπνος. Εάν είσαι όμως πάνω από την ηλικία των 50, δεν φτάνει μόνο το μαγνήσιο, θα παίρνεις και τη φόρμουλα του ύπνου. 2 κάψουλες φόρμουλες του ύπνου, 11 η ώρα. Και έτσι λοιπόν ξυπνάς το πρωί και έχεις ενέργεια, έχουν αναζωογονηθεί όλος ο οργανισμός. Και θα ήθελα πάρα πολύ να μου πείτε ποια είναι η βασική αιτία που καταστρέφεται ο οργανισμός. Από κάποια είναι η βασική. Δεν είναι μόνο τα μικρόβια και η ιοί, όχι. Είναι η σκουριά. Το οξυγόνο είναι πηγή ζωής και θανάτου. Το οξυγόνο είναι πηγή ζωής και θανάτου. Γιατί εκτιθόμεθα στο οξυγόνο τα μικρόβια? Για να πεθάνουνε. Άρα λοιπόν, από τι πεθαίνουν τα μικρόβια και οι? Από οξύδωση. Η οξύδωση όμως είναι και μια σκουριά, μια καταστροφή. Όποιος Έλληνας και Ελληνίδα δεν παίρνει την φυτική φόρμουλα C πρωί, μεσημέρι, βράδυ για να αντιμετωπίσει την υπερβολική οξύδωση που δημιουργεί ελεύθερες ρίζες, κάθε καύση δημιουργεί σπινθήρες, ελεύθερες ρίζες. Αυτές οι ελεύθερες ρίζες που πρέπει επιτέλους να τις μάθετε, έρχονται λοιπόν και καταστρέφουν τον εγκέφαλο και αρχίζουμε και ξεχνάμε. Όταν λοιπόν ένας νέος 40 χρονών βρίσκεται σε υπερένταση, ο εγκέφαλός του δέχεται
εκατομμύρια ελεύθερες ρίζες που τον γένε και πολύ σύντομα θα αρχίζει να ξεχνάει, θα αρχίζει να τρέμει. Η φυτική φόρμουλα C αντιμετωπίζει τις ελεύθερες ρίζες γιατί οι ελεύθερες ρίζες έχουν έλλειψη ενός ηλεκτρονίου. Κάθε μόριο είναι ήρεμο με τα ηλεκτρόνια. Όταν λείπει ένα ηλεκτρόνιο, τότε λοιπόν αυτή η ελεύθερη ρίζα είναι καταστροφική για όλο τον οργανισμό. Παίρνουμε λοιπόν πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φυτική φόρμουλα C και τα ηλεκτρόνια της βιταμίνης C πηγαίνουν στις ελεύθερες ρίζες και τις ηρεμούν. Τις παντρεύονται, τις δημιουργούν ισορροπία, ηρεμία. Και έτσι λοιπόν γλιτώνει εγκέφαλος, καρδιά, αγκία, γόνατα και γενικά όλη η καταστροφή του οργανισμού. Άρα λοιπόν η φυτική φόρμουλα C πρέπει, ανοίξτε λοιπόν τώρα ένα κουτί, φυτική φόρμουλα C. Τώρα ανοίξτε ένα κουτί, φυτική φόρμουλα C. Τώρα και θα πίνετε πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Όσοι έχει ξεκινήσει λίγο μια καταρροή, θα πάρετε 5 μπαμ και κάτω. Εχθές λοιπόν η γυναίκα που μας βοηθάει μου λέει, γιατρέ, δεν μπορώ να συνεχίσω, είμαι κρυωμένη. Της έδωσα 5 και σε 2 ώρες μου είπε, γιατρέ, αισθάνομαι πάρα πολύ καλά. 5 μπαμ και κάτω, 5 μπαμ και κάτω, 5 μπαμ και κάτω, 5 μπαμ και κάτω, 5 μπαμ και κάτω. Μου λένε, δεν μας δίνεις πολλές βιταμίνες. Βρε κόπανε, τα αντιβιωτικά τα παίρνεις, Τα αντιβιωτικά, παιδιά, είναι ατομική βόμβα. Καλά να πάθετε. Όταν ξεκινήσει το κρυολόγημα, 5 φυτικές φόρμουλες μπαμ και κάτω. Πάει αυτό. Εν συνεχεία, δεν πρέπει να έχουμε ενέργεια. Όλος ο κόσμος σούρνεται. Έχεις να τραβήξεις την κυκλοφορία, τη δουλειά σου, να γυρίσεις ευχάριστο στο σπίτι. Πού θα τη βρεις την ενέργεια? Για πες μου. Η ενέργεια βέβαια προέρχεται από τις τροφές, αλλά πρέπει για να αξιοποιηθούν οι τροφές, μετά που θα φας, να πάρεις μία ισχυρή φόρμουλα B. Δεν τρως ψωμί. Η B1 θα αποδώσει καλύτερα διασπώντας το ψωμί. Δεν τρως μέσα και τυρί. Η B2 θα διασπάσει καλύτερα το τυρί και θα έχεις τρομακτική μεγάλη ενέργεια. Η B3 θα έρθει και θα βοηθήσει το σηκώτη. Βασικό όργανο. Και βέβαια όλες οι άλλες βιταμίνες, η B5, η B6 για το νευρικό σύστημα, η B7 για την ακετυλοχολίνη, η B9 φωλικό οξύ για να φτιάξει καινούρια κύτταρα, έτσι. Η B12 για να φτιάξει αίμα. Όποιος Έλληνας και Ελληνίδα δεν παίρνει την ισχυρή φόρμουλα B, την πάτησε. Πάει αυτό. Εν συνεχεία λοιπόν, πες ότι καταστρέφεται τα κύτταρα του στομάχου, τα κύτταρα του εντέρου. Την άλλη μέρα αναπλάθονται. Πώς? Χωρίζοντας δια του δύο. Αυτό λέγεται στην ιατρική μύτωση. Το ένα κύτταρο χωρίζεται στα δύο. Αλλά δεν πρέπει τα καινούρια κύτταρα να έχουν καλό τείχομα. Αυτό λοιπόν τους βοηθάει τα Super Omega 3. Δεν τους βοηθάει ούτε η φυτίνη, ούτε το φλόρα, ούτε το μπεσέλ, ούτε τίποτε. Τους βοηθάει τα Super Omega 3, ελαιόλαδο παραγωγού και λίγο βούτυρο κερκύρας. Τα ηχθιέλαια λοιπόν έρχονται γύρω-γύρω από την κυταρική μεμβράνα και κάνουν ένα κύτταρο διαπερατό, ένα κύτταρο υγιές. Διευκολύνουν την αιμάτωση. Ασπιρίνη, λέει, τι παίρνεις? Σαλοσπίρ. Βρε κόπανε, το σαλοσπίρ σου καταστρέφει τα νεφρά. Ναι. Τα ηχθιέλαια λοιπόν είναι μια χαρά για πρόληψη. Εκτός και αν βγεις από το ονάσιο και πάρεις σαλοσπίρ.
Όλοι οι άλλοι θα πρέπει να παίρνετε ηχθιέλαια πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Αυτές οι 4 βασικές βιταμίνες λέγονται επιταχυντέ. Τι είναι αυτές οι 4 βιταμίνες, τι είναι, για ομορφιά, χόντοσέντερ. Βρε κόπανε Έλληνα, οι αντιδράσεις επιβραδύνονται και επιταχύνονται. Επιβραδύνονται και επιταχύνονται. Γύρα σημαίνει επιβράδυνση. Βιταμίνες σημαίνει επιτάχυση. Δεν μπορώ ρε να σου επιταχύνω τις λειτουργίες με ορμόνες. Ό,τι έκανε Βουγιουκλάκη. Θα πεθάνεις, θα πάθεις καρκίνο. Το μόνο που μπορώ να σου επιταχύνω όλες τις λειτουργίες του οργανισμού είναι με αυτές τις 4 βασικές βιταμίνες. Τώρα λοιπόν, με όλη αυτή τη σκατοτροφή που τρως, γιατί τρως σκατά, δεν μπορεί τώρα να πουλάνε καλές τροφές ακριβά, μία παραγγέλνεις 10 δώρο, μία παραγγέλνεις 20 δώρο. Άρα λοιπόν, τι σου δίνουνε, σκατά. Σκατά. Όλα τα σούπερ μάρκετ σου δίνουνε σκατά. Βέβαια έχουν και καλές τροφές. Έχουν και καλές τροφές. Το τυρί, το κρέας, έτσι, τα φρούτα, έτσι. Αλλά όλα τα άλλα, τα σακουλάκια και όλα αυτά, είναι σκατά. Καλά να πάθετε. Λοιπόν, όταν σκατά, έχετε μία σκατοϊγεία. Το πρώτο πράγμα που θα αντιμετωπίσετε είναι το στομάχι. Το στομάχι. Όλα τα σκατά που τρώτε, τα περίπτερα, ήταν κάτι κλουβάκια τόσα και έχουν γίνει ολόκληρα σούπερ μάρκετ. Έχουν σκατά. Τσίχλες, σοκολάτες, μπισκότα, τα οποία τα φτιάχνουν από βιομηχανοποιημένα βούτυρα και ζάχαρη. Καλά να πάθετε. Δεν λυπάμαι κανέναν. Εγώ σαν γιατρός χαίρομαι. Είναι 25.000 γιατροί που σιγά σιγά μένουν άνεργοι. Παιδιά, εμείς οι γιατροί θέλουμε να είστε άρρωστοι. Να το ξαναπώ. Εμείς οι γιατροί θέλουμε να είστε άρρωστοι. Όπως οι πεθαμενιτζίδες να πεθαίνετε. Άμα δεν πεθάνει κάποιος, πώς θα δουλέψει ο πεθαμενιτζής. Τώρα, το στομάχι. Οι ισοφαγίτιδες. Δώσε και μένα μπάρμπα. Γιατί, διότι τα σκατά που τρώτε ερεθίζουν το στομάχι και κυρίως όταν τον τρώτε αργά το βράδυ, παλινδρομεί το γαστρικό υγρό και δημιουργείται φλεγμονή στο σφιχτήρα του ισοφάγου. Αυτός λοιπόν ανοίγει και σου κάνει φλεγμονή, ισοφαγίτιδα, που σιγά σιγά πηγαίνει σε ισοφαγίτιδα Μπάρετ, προκαρκινωματώδη κατάσταση. Καλά να πάθετε, καλά να πάθετε. Οξία γαστρίτιδα, νεσκαφέ, τσιγάρο, όλοι οι Έλληνες είναι με μια βλακεία εκεί. Προχωρούνε στο δρόμο, το τηλέφωνο, νεσκαφέ και τσιγάρο στο στόμα. Καλά να πάθετε. Γαστρίτιδα, δώσε και μένα βράδα. Όλη την ημέρα καταστρέφεται το εσωτερικό τείχομα του στομάχου. Ποιος θα σας το φτιάξει, η φόρμουλα του στομάχου. Η φόρμουλα του στομάχου είναι μια φυτική φόρμουλα. Ζητάτε από τους γιατρούς σας φυτικές φόρμουλες. Τα φάρμακα, το ξαναείπα, μπορεί να χρειαστούν για λίγες μέρες. Να πάρω το Nexium προκειμένου να μην χειρουργηθώ για έλκος. Το Nexium βγήκε για να γλιτώσουμε από τις γαστρεκτομές. Όταν έχουμε έλκος, εγώ είμαι ανησιολόγος, έδινα νάρκωση και σου κόβανε το στομάχι και το πετούσανε. Σου κάνανε μόνιμη αναπηρία. Τώρα με το Nexium γλιτώνεται το έλκος. Αλλά δεν θα πάρεις έλκος επειδή έχεις γαστρίτιδα, επειδή έχεις λίγα φουσκώματα, χειροτερεύει. Διότι το Nexium σταματάει το υδροχλωρικό οξύ και σταματάει όλη η πέψη. Διότι το υδροχλωρικό οξύ ενεργοποιεί το πεψινογόνο, προσπεψίνει και πέπτει τις τροφές, ενεργοποιεί τα διταθρακικά και προστατεύεται το στομάχι και ενεργοποιεί τη βλένη
τη βλένη, για να προστατεύεται πάλι το στομάχι. Όποιος παίρνει φάρμακα δημιουργεί σοβαρά προβλήματα. Καλά να πάθετε. Φόρμουλα του στομάχου. Και πάω στα έντερα. Χαμός. Χαμός στο ίσμα. Τα φουσκώματα οι άνθρωποι τα περνάνε σαν φυσιολογικά. Λέει, έχω ένα φουσκωματάκι. Βρε κόπανε, όταν φουσκώνουν τα έντερά σου, σημαίνει ότι οι τροφές μέσα ή σαπίζουνε ή ζυμώνονται και παράγουν αέρια. Διοξίδιο του άνθρακα, έτσι, διοξίδιο του θείου, γι' αυτό και βρωμάνε κλανιές. Το θιάφι είναι σαπίλα, είναι βόθρο, έτσι. Και βρωμάει το στόμα σου από 1500 μίλια, έτσι. Όλα λοιπόν αυτά πηγαίνουν στο σηκώτη και το καταστρέφουνε, έτσι. Όταν λοιπόν κουράζεται το σηκώτη, τότε λοιπόν σιγά σιγά δεν μπορεί να μετατρέψει τις τροφές και τις αναποθέτει σε λίπο. Λιπόδης δίθηση. Δώσε και μένα μπάρμπα. Δώσε και μένα μπάρμπα. Τα πάντα επιβαρύνουν το σηκώτη. Τα πάντα. Όταν λέμε τα πάντα. Δεν είναι μόνο το ζάχαρο. Όσοι είναι διαβητικοί κάνουν λιπόδη δίθηση. Όσοι πίνουν πάρα πολλά ποτά, διότι το υνόπνευμα τι είναι, υγρή ζάχαρη, κάνουν λιπόδη δίθηση. Όσοι παίρνουν πολλά φάρμακα, κάνουν λιπόδη δίθηση. Γιατί? Διότι καταστρέφουν το σηκώτη. Εσείς λοιπόν είστε, πώς να σας πω κάτι, κούτσουρα. Όταν λέμε κούτσουρα δεν είναι βρυσιά. Κούτσουρα σημαίνει άνθρωπος που δεν έχει ασχοληθεί καθόλου με την ιατρική. Γι' αυτό κάθε μέρα ακούτε το φικιόρι, σιγά τα κούτσουρα θα τα εκπαιδεύσω. Και θα γλιτώσουνε, διότι δεν είναι μόνο ελληνικό πρόβλημα, είναι παγκόσμιο. Οι άνθρωποι φτωχαίνουνε. Θα μείνουνε στον κόσμο χίλιοι πάμπλουτοι, δισεκατομμυριούχοι. Όλοι οι άλλοι θα είναι υπερβολικά φτωχοί. Με 2,5 ευρώ μπορείτε να κρατήσετε την υγεία σας όταν έχετε προβλήματα να παίρνετε τις φόρμουλες και κάθε μέρα να βλέπετε την εκπομπή του Φικιόρη για να σας βρίσει, διότι μόνο ένας σωστός γιατρός ξυπνάει το πρωί από τις 5 η ώρα και έρχεται από το Λαύριο για να σας βρίσει. Μάνα μου, διώξε τους γιατρούς, κάσε με να πεθάνω. Και άμα σου πούνε τι έχω, σφύρα μου. Λοιπόν, με στεναχωρείτε πάρα πολύ. Όταν λέμε πάρα πολύ. Δεν βάζετε μυαλό. Εγώ δεν έρχομαι εδώ για να σας λύσω ένα πρόβλημα. Εγώ έχω για να σας φτιάξω την υγεία σας. Εάν λοιπόν δεν παίρνετε τις 4 βασικές βιταμίνες, όλοι που με βλέπετε, πόσοι με βλέπετε σήμερα το πρωί, 500, και όλοι πρέπει να πάρετε τις 4 βασικές βιταμίνες για να επανέλθει. 4 βασικές βιταμίνες για να επανέλθει. 4 βασικές βιταμίνες για να επανέλθουν όλες οι λειτουργίες του οργανισμού. Εσείς λοιπόν είτε σκέπτεστε πονηρά, είτε σκέπτεστε χαζά, έτσι. Περιμένετε να φτάσει ο κόμπος στο κτένι για να φάτε το καλυδιώτικο και να πείτε «Γιατρέ μου, έχω Πάρκινσον, τρέμω, τι να πάρω?» Καλά να πάθετε. Ο Γιαννάκης 60 χρονών έχει Πάρκινσον. Να με βλέπετε, σας δίνω παραδείγματα. 60 χρονών έχει Πάρκινσον. Αυτός ευτυχώς παίρνει 2 βιταμίνες. Τις άλλες έχει ξεχάσει. Παίρνει B και C. Και μου λέει, τι άλλο να πάρω? Άρα λοιπόν ξεκίνησε ο Γιάννης να βάλει μυαλό. Καλό να ήταν να ξεκινήσει από τα 60, από τα 50. Καλό αργά παρά ποτέ. Γιαννάκη μου που αρχίζει να τρέμεις. Γιαννάκη μου. Το πρώτο πράγμα που θέλει ο εγκέφαλος για να σταματήσει να τρέμει είναι Q10 με λεμόνι. Γράψτε το. Q10 με λεμόνι. Γράψτε το. Q10 με λεμόνι. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, επί 40 χρόνια. Πάει αυτό. Τι άλλο θέλει ο εγκέφαλος, που το φωνάζω, έτσι.
Ο εγκέφαλος λοιπόν θέλει την ισχυρή φόρμουλα B, αλλά εσύ Γιαννάκη μου θα την παίρνεις 3 φορές. Ο άλλος για πρόληψη θα παίρνει 1. Εσύ που ήδη έχει φθαρεί ο εγκέφαλός σου, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, 3. Και οπωσδήποτε Γιαννάκη μου, τα σούπερ ωμέγα 3, τα οποία λείπουν από τον εγκέφαλο. Σούπερ ωμέγα 3. Εσύ λοιπόν, για να σταματήσει το τρέμουλο, Q10 με λεμόνι 3. Ισχυρή φόρμουλα B 3. Σούπερ ωμέγα 3 και οπωσδήποτε πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φυτική φόρμουλα C που ήδη την πίνεις, αλλά 3 φορές. 3 φορές. Διότι άμα την πάρετε το πρωί στις 8, την κατουράτε μέσα σε 6 ώρες. Την κατουράτε. Άρα λοιπόν μετά δεν έχετε. Με τα νερά που πίνετε φεύγει και βιταμίνη C. Είναι υδατοδιαλυτή. Το πιάσατε. Κρατήστε το να μην σας φύγει. Παιδιά, με στεναχωρείτε αφάνταστα. Εχθές είχα πάει σε ένα φαρμακείο και είδα 2 κυρίες και μου λένε γιατρέ, λέει σε βλέπει. Σε βλέπουμε κάθε πρωί. Της λέω με βλέπετε. Τα κάνετε αυτά που λέω. Όχι λέει κάποια στιγμή θα ξεκινήσουμε. Της λέω κυρία μου μην με ξαναδείτε να βλέπετε το Σεφερλί. Αχ, αυτός ο Σεφερλής, τι ευχάριστος είναι, τι φατσούλα έξυπνη είναι. Τι να σε εγώ σε βρίζω, σε ξαναβρίζω, κόπανο σε λέω, μπουζούκια σε λέω, σαράβαλο σε λέω. Τι να με βλέπετε ρε, εγώ δεν είμαι ευχάριστος, εγώ βρίζω. Ο Σεφερλής, τι ωραίος που είναι. Εγώ δεν είμαι Σεφερλής. Εγώ είμαι ένας γιατρός που πήρα την απόφαση να βοηθήσω τον κόσμο. Και βγαίνω σε αυτό το μικρό κανάλι. Δεν με βγάζουν μεγάλα κανάλια. Γιατί? Διότι βρίζω τα γιαούρτια, βρίζω τα τυριά και βρίζω τους μάγειρους. Τους βρίζω τους μάγειρους. Όλα τα κανάλια μαγειρεύουνε. Όλα τα κανάλια μαγειρεύουν. Γιατί μαγειρεύουνε? Διότι από πίσω είναι βιομηχανίες που σπονσονάρουνε. Καλά να πάθετε. Καλά να πάθετε. Τρώτε βλακίες και μετά θέλετε υγεία. Καλά να πάθετε. Θέλω λοιπόν όταν παίρνετε να λέτε γιατρέ μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, γονατιστά θα παίρνετε τηλέφωνο, θα γονατίσετε. Θα γονατίσετε, λέτε Άγιε μου Ανδρέα 30 Νοεμβρίου, Άγιε μου Ανδρέα 30 Νοεμβρίου, Άγιε μου Ανδρέα 30 Νοεμβρίου. Ξεκίνησα τις βιταμίνες, είμαι σε καλό δρόμο, Πάτε λοιπόν στις εκκλησίες κάθε Κυριακή και όλη τη βδομάδα κάνετε τα χειρότερα πράγματα. Τσακώνεστε με τον ένανε, βρίζετε τον άλλονε, κλέβετε τον άλλονε. Τι να πω. Πήγε η γυναίκα μου να αγοράσει ξύλα και της δώσανε βρεγμένα ξύλα, δεν μπορούσα. Πνιγήκαμε από το καπνό εχθές. Κλέφτες είναι όπου μπορείς στοιχώνουν, όπου μπορείς. Έτσι. Ξεκινήστε, γίνετε καλοί άνθρωποι. Πάρτε 4 βασικές βιταμίνες και να μου το λέτε για να νιώθω ωραία. Γιατί κάποια στιγμή, όπως με γράφετε εσείς στις σαγιονάρες σας, θα σας γράψω κι εγώ. Και δεν θα ξανάρθω. Γιατί εγώ γουστάρω να κάνω ποδήλατο με τη φιλίτσα. Δεν ξέρετε τη φιλίτσα? Είναι η γκόμενά μου. Λοιπόν, ο Γιώργος 48 χρονών που το πουλί του είναι στραβό, νόσο του Περονή, πήγαινε σε ουρολόγο να το χειρουργήσει. Είναι δύσκολο, πότε έχει επιτυχία, πότε δεν έχει επιτυχία, εγώ δεν μπορώ να σου κάνω τίποτε. Λοιπόν, πάω και σε μια άλλη κυρία 45 χρονών που είναι γεμάτη είναι ομοιώματα η μήτρα της και μοραγούνε. Ό,τι σου πει ο γυναικολόγος. Ξέρω εγώ, κανονικά πρέπει να τη βγάλεις τη μήτρα. Λοιπόν, πάω στην παχυσαρκία. Όλοι οι άνθρωποι δεν έχουν καλό μεταβολισμό. Πρώτα. Γιατί δεν κοιμούνται καλά. Δεύτερον, γιατί δεν γυμνάζονται. Και τρίτον, γιατί τρώνε σκατά. Ωραία. Ένας άνδρας λοιπόν 63 χρονών θέλει να θεραπευτεί. Εδώ θεραπεύουμε την παχυσαρκία. Πώς θεραπεύουμε την παχυσαρκία? Κάνουμε το παθογόνο λιποκύτταρο μικρό. Διότι τότε λειτουργεί καλά ο μεταβολισμός. Δεν είναι το βάρος, λέει, πόσα κιλά έχασες, διαφημίσεις.
Λέει, χάσαμε, λέει, κιλά με τσάγια, καφέδες και τέτοια. Χάσατε υγρά. Μόνο η μέθοδος Σίμεωνς και η θεραπεία με αυτά που λέει ο Φικιώρης, συν γυμναστική, το μεγάλο λιποκύτταρο γίνεται μικρό. Όταν γίνει το λιποκύτταρο μικρό, βγαίνει μία ορμόνη που λέγεται αδιπονεκτίνη. Αδιπονεκτίνη. Εάν τυχόν δεν παράγουν τα λιποκύτταρά σας αδεινοπεκτίνη, αδιπονεκτίνη. Δεν πρόκειται να εξισορροπηθεί το ορμονικό σύστημα του χοντρού με τίποτε. Αδιπονεκτίνη. Εδώ λοιπόν έχω ένα βιβλίο από το τελευταίο συνέδριο των διαβητολόγων, έτσι. Διαβήτης, παχυσαρκία, είναι όλα μαζί. Εδώ μέσα λοιπόν, εξηγεί τους μηχανισμούς που παχαίνουμε, που είναι ορμονικοί. Γράφει εδώ αδιπονεκτίνη, γράφει παρεφηγένεια αδιπονεκτίνη. Επηρεάζει αδιπονεκτίνη, εγκέφαλο, πάγκρεας, μυς, τα πάντα. Έτσι. Είναι ορμονικό το πρόβλημα του χοντρού. Του χοντρού είναι ορμονικό. Μόνο η μέθοδος Σίμεωνς. Μόνο η μέθοδος Σίμεωνς, μόνο η μέθοδος θεραπεύει. Και όταν λοιπόν το λιποκύτταρο βγάζει αδιπονεκτίνη, βγάζει λεπτίνη, θα παραμείνεις λεπτός. Διαφορετικά θα τρως τη μία, κάπως έτσι, καλυβιώτικο μετά το άλλο. Διότι ο χοντρός είναι επιρρεπής για να παίρνει, για να τον κοροϊδεύουνε. Υπήρχε ένα μεγάλο κέντρο, το θυμάστε τον Bodyline. Έλεγε, ξαπλώνει ο χοντρός, του κουνάνε τα πόδια και αδυνατίζει. Καλά να πάθετε. Ή πάνε στις χοντρέλες, βάζουν στους κολάρες τους παραφινέλαιο και αδυνατίζουνε. Καλά να πάθετε. Σήμερα οι άνθρωποι δεν είναι έξυπνοι, κάνουνε τους έξυπνους. Είναι κουτοπώνηροι. Όποιος είναι κουτοπώνηρος τρώει το αγκουριέν. Το πιάσε, όλα αυτά τα είπα για τους παχύσαρκους. Βέβαια, μπορεί κάποιος να δυνατήσει παίρνοντας τη φόρμουλα του αδυνατίσματος μετά από κάθε γεύμα, πριν και μετά. Και καπάκι μετά από το γεύμα παίρνουν το σούπερ λινολεϊκό οξύ, το οποίο τι κάνει, λιώνει το λίπος και δεν πεινάς και το κες. Σκοπός είναι να μικρύνει το λιποκύτταρο και να γίνει μικρό και να λειτουργήσει καλά το ορμονικό σύστημα. Όλα αυτά τα λένε σε 500, τα ξέρουν οι γιατροί. Οι γιατροί τα ξέρουν, αφού πήγανε σε συνέδριο. Λέει εδώ 2014, είναι από το συνέδριο των διαβητολόγων, τα ξέρουν οι γιατροί. Αλλά σου δίνουνε το ένα φάρμακο μετά το άλλο και σου λένε φάε γλυκά. Οι γιατροί λοιπόν καλά σου κάνουνε. Γιατί σου λέει χέστηκα εγώ. Θα του βάλω μυαλό του. Οι γιατροί μεταξύ μας έτσι λέμε. Ο χοντρός είναι... Ξέρω εγώ τι να σου πω, μακάκα σε λένε. Εγώ φταίω. Λοιπόν... Γιατρέ, δεν είμαι καλά. Τι έπαθες παιδί μου. Παιδιά, για να μην αρρωσταίνετε, παίρνετε τη φυτική φόρμουλα C. Όποιος Έλληνας και Ελληνίδα πίνει τη φυτική φόρμουλα C, γλιτώνει από πάρα πολλές αρρώστιες. Δεν κρυολογεί, δεν σκουριάζει, δεν χαλάει. Τα πάντα διορθώνει η φυτική φόρμουλα C. Πόσο παραπάνω να σας το φωνάζω. Πάμε λοιπόν στα προβλήματα των αρθρώσεων. Τα προβλήματα λοιπόν των αρθρώσεων έχουν άμεση σχέση με τις φλεγμονές. Άμεση σχέση. Όταν λέμε άμεση σχέση, η φλεγμονή είναι αυτή που τρώει το χόνδρο
και έχουμε τη λεγόμενη αρθρίτιδα. Η φόρμουλα λοιπόν των αρθρώσεων έχει μέσα MSM. Η φόρμουλα των αρθρώσεων έχει MSM. Δεν χρειάζεται να κάνεις κορτιζόνη για να χαλάσεις τα γόνατα. Άμα κάνεις κορτιζόνη, σου περνάει ο πόνος, μπαμ και κάτω, αλλά σου τρώει τα κόκαλα και πηγαίνεις πιο γρήγορα για χειρουργείο. Συν ότι σου ανεβάζει την πίεση, συν ότι σου ανεβάζει το ζάχαρο. Φόρμουλα των γονάτων. Έχει, προσέξτε, 5 πράγματα. Έχει MSM και σβήνει τη φλεγμονή. Πάει πολύ. Από εκεί και πέρα δεν πρέπει να φτιαχτεί ο χόνδρος. Έχει τη χονδροϊτίνη. Δεν πρέπει να είναι μαλακός ο χόνδρος. Έχει τη γλυκοζαμίνη. Δεν πρέπει να είναι στηριχτικό το κόκαλο. Έχει το κολαγόνο τύπου 2. Κολαγόνο τύπου 2, μαζί με τα άλλα. Δεν πρέπει όμως να λιπαίνεται η άρθρωση. Καρχαρία. Έχει μέσα και χόνδρους από καρχαρία. Και έτσι λοιπόν η φόρμουλα των αρθρώσεων κάνει κάτι γόνατα φοβερά. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Πάρε και για ένα διάστημα, κάνα χρόνο δηλαδή, την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα και τη φόρμουλα των γονάτων δεν θα τη διακόψετε πουτές. Τον πρώτο χρόνο θα είναι 2 πρωί, 2 βράδυ. Τα επόμενα χρόνια θα είναι 1 πρωί, 1 βράδυ εφόρου ζωής. Γιατί δεν γερνάτε. Όταν γερνάς λοιπόν, τα γόνατα φύρονται. Γιατί βγήκαν οι φόρμουλες, ρωτάω. Γιατί. Αφού υπήρχαν τα Βολταρέν, γιατί βγήκαν οι φόρμουλες. Για να τα παίρνετε συνεχώς και να μην σας κάνουν παρενέργειες. Ζητάτε από τους γιατρούς σας τους φόρμουλες. Οι γιατροί έχουν αλλάξει. Change. Έχουν αλλάξει. Αλλαγή. Ναπολέοντα, φέραμε την αλλαγή. Ανδρέα, προχώρα. Ανδρέα. Παιδί μου, τι έχεις και είσαι καλά. Ήπιες τις 4 βασικές βιταμίνες. Άμα δεν πάρεις τις 4 βασικές βιταμίνες, να κοιμηθείς, να μην έχεις οξύδωση, να έχεις ενέργεια και να αλλάξεις τη κάτω διατροφή σε αληθινή τροφή και να κάνεις λίγο γυμναστική. Κάνε λίγο γυμναστική. Μανώλης. Δεν θέλεις το Μανώλη να πας στο γυμναστήριο. Τα γυμναστήρια είναι τσάμπα. Τσάμπα. Αλλά πάτε στα γυμναστήρια όταν θέλετε να φορέσετε τάγκα, όταν θέλετε να φορέσετε κανένα κορδόνι, το καλοκαίρι. Βρε κόπανοι, τα γυμναστήρια είναι θεραπευτικά κέντρα αντιμετωπίσεως των πάντων. Πάει και αυτό. Και κάτι άλλο. Ζητάτε από τους γιατρούς σας να σας κάνουν οζονοθεραπεία. Βάλουμε τις πολύ αποτελεσματικές και χωρίς παρενέργειες θεραπεία. Μία εκ των οποίων είναι η οζονοθεραπεία. Εγκρίθηκε το 2014 επί Υπουργείας Βορίδη. Να είναι καλά ο άνθρωπος. Ο Βορίδης λοιπόν, ο οποίος βγήκε από τα σπλάχνα αυτού του καναλιού, έχει φέρει μία επανάσταση στον ιατρικό κόσμο. Αλλά οι γιατροί τα έχουν μίτσι κότσι με τις βιομηχανίες, απ' έξω από κάθε ιατρείο στο σαλόνι είναι τουλάχιστον 10 ιατρικές επισκέπτης αμερικάνικων εταιριών και τα ρίχνουν χοντρά στους γιατρούς, τους δίδουν ταξίδια και πηγαίνουν με τις γκόμενες, ψυγεία, τηλεοράσεις, iPad, έτσι. Όλα λοιπόν αυτά τα πληρώνουν οι αμερικάνικες εταιρείες. Η Αμερική λοιπόν, παιδιά, στην ειρήνη ρίχνει τα φάρμακα και στον πόλεμο ρίχνει ατομικές βόμβες. Εντάξει, καλά να πάθετε άμα δεν τα καταλαβαίνετε. Γι' αυτό βγήκαν οι φόρμουλες. Λοιπόν, η Ρούλα, 74 χρονών πριν 11 χρόνια, έχει κάνει μαστεκτομή. Αλλά τι γίνεται, με τα πολλά φάρμακα της καταστράφηκε ο μυελός των οστών και δεν κάνει πολλά λευκά αιμοσφαίρια. Και μου τι να κάνω, πρόσεξε. Μπορεί να έχει καταστραφεί πλήρως ο μυελός των οστών και να μην φτιάχνεται. Αλλά μόνο η φυτική φόρμουλα C
πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα διεγείρει το μυελό των οστών για να κάνει λευκά αιμοσφαίρια. Πώς η φυτική φόρμουλα C σκοτώνει τους ιούς, σκοτώνει τα μικρόβια. Πώς? Με τα λευκά αιμοσφαίρια. Ποιος δυναμώνει τα λευκά αιμοσφαίρια? Ποιος? Μόνο η φυτική φόρμουλα C και όλα τα φάρμακα κάνουν λευκοπαινία. Τώρα, όσο και τη διαφραγματοκύλη τη μεγάλη, βέβαια το χειρουργείο έχει το λόγο του. Διαφορετικά ή θα προσέχεις να μην τρως αργά το βράδυ ή μπορεί να πάρεις την φόρμουλα της διαφραγματοκύλης. Τι γίνεται? Η φόρμουλα η οποία την τρως μετά το φαγητό, την τρως μετά το φαγητό και έρχεται λοιπόν αυτή η φόρμουλα και ταμπονάρει εδώ τον ισοφάγο. Είναι σαν να βάζεις ένα φελό, έτσι. Τρως εσύ και για να μην έρθουν πίσω τα φαγητά, παίρνεις αυτή τη φόρμουλα, διωγγώνεται με τα υγρά και σφίγγει εδώ το στόμιο του ισοφάγου και δεν γίνεται παλινδρόμηση. Ή κάνεις αυτό ή πας και κάνεις χειρουργείο. Λοιπόν... Άσε γιατρέ! Κατάλαβα! Άσε γιατρέ τις σύνταγες! Μωρή, κυρία μου, ήπιε 4 βασικές βιταμίνες. Όλα τα φάρμακα επιβραδύνουν τις λειτουργίες. Όλα λέγονται αναστολής. Μόνο οι βιταμίνες επιταχύνουν λοιπόν όλες τις λειτουργίες για να μην γίνονται βραδέα. Όταν λοιπόν είναι βραδαίες οι λειτουργίες, ο κόσμος σέρνεται. Μόνο οι βιταμίνες. Και πρέπει όλοι οι Έλληνες, έχω λοιπόν διαλέξει 4 βασικές βιταμίνες. Όποιος Έλληνας δεν τις παίρνει, έχασε. Περιμένει πότε να αρρωστήσει για να εκλιπαρεί το κράτος να του δώσει φάρμακα. Τα φάρμακα, παιδιά, επειδή γίνανε πολύ φτηνά, θα εξάγονται σε χώρες που πληρώνουν περισσότερο και δεν θα έχετε ούτε φάρμακα. Λοιπόν, πάω στην παχυσαρκία. Πιο μπροστά με ευχαριστεί η κυρία Αθηνά, 55 χρονών, από την Καλιθέα, η οποία μου είπε ότι γιατρέ μου είχα ψοφήσει στους πόνους. Τώρα μου λέει τέρμα η πόνη. Το χειρότερο πράγμα, παιδιά, είναι να πονάς. Εγώ λοιπόν σαν ισιολόγος είμαι ο καλύτερος γιατρός του πόνου. Και βέβαια και όλοι οι οζονοθεραπευτές στην Ελλάδα. Υπάρχουν οζονοθεραπευτές σε όλη την Ελλάδα, να μας παίρνετε τηλέφωνο, να σας λέμε πού υπάρχουν οζονοθεραπευτές. Μου λέει, γιατρούλη μου, το εγγονάκι μου είναι 6 χρονών και έχει άσθμα. Αγαπητή Αθηνούλα, θα δίνεις στο εγγονάκι σου κάθε πρωί βιταμίνη C, αλλά με κορσετίνη. Μία βιταμίνη C με κορσετίνη. Εφόρου ζωής. Και θα πάει εξαιρετικά καλά. Και θα αγοράσεις και Butterbear, αλλά θα το σπάς στη μέση και θα του δίνεις μισό Butterbear. Μία βιταμίνη C με κορσετίνη και μισό Butterbear, γιατί είναι μικρό παιδάκι 6 χρονών. Ο γιος μου, λέει, που είναι 30 χρονών, έχει πιώδη αμυγδαλίτιδα. Εάν έχει κάνει 10 φορές εξάρσεις, πρέπει να τις βγάλει. Αλλά πρόσεξε, εάν κάνει γαργάρες με αλατόνερο και λίγο ιόδιο, θα πάρει ένα ποτήρι, θα ρίξει μια κουταλιά αλάτι και 3-4 σταγόνες ιόδιο. Μαύρο ιόδιο, όχι μπεταντίν, μαύρο ιόδιο. Και θα κάνει συνεχώς γαργάρες και δεν θα ξαναφάει παγωμένα. Ανοίγουμε το ψυγείο, τρώμε ένα γιαούρτι, έχουμε αμυγδαλίτιδα. Πάμε στις καφετέριες, όλες οι καφετέριες κάνουν την εξής βλακεία. Σου φέρουν νερό με παγάκια. Μα χειμώνας είναι, μα καλοκαίρι είναι. Δεν θα ξαναπιείς νερό παγωμένο. Και έτσι λοιπόν θα σταματήσει αυτό. Και θα πλακώσεις την φυτική φόρμουλα C. Αθηνά, πες στο γιο σου να πλακώσει τη φυτική φόρμουλα C,
για να φτιάξει πολλά λευκά αιμοσφαίρια για να σκοτώσουν το στρεπτόκοκο. Αλλά οπωσδήποτε το αλατόνερο με το ιόδιο σκοτώνει τους στρεπτόκοκους και γλιτώνει από αφαίρεση των αμυγδαλών. 70 χρονών, έχει σπονδυλοαθρίτιδα, κύλες στη μέση, πολλά ρεψίματα, τι να κάνει. Σαράβαλο, ήπιες τις 4 βασικές βιταμίνες? Όχι. Καλά να πάθεις. Περίμενε, στα 90 να τις πάρεις. Ξεκίνα τις 4 βασικές βιταμίνες. Τώρα, όσο για τη σπονδυλοαθρίτιδα λεβέντη μου, θα πάρεις την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, εφόρου ζωής. Πάει αυτό. Για τις κύλες θα πάρεις μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ, μαζί εφόρου ζωής, μαζί με την ισχυρή φόρμουλα B, 1 πρωί, 1 μεσημέρι εφόρου ζωής, και θα φωνάξεις το βαλάντι, να μπορέσει λοιπόν να σου κάνει κάποιες κινήσεις να ξεμπλοκάρει στη μέση. Εσύ που είσαι σαράβαλο, ναι, αρχισαράβαλο, θέλεις το βαλάντι. Όλοι οι άλλοι θέλουν το μανόλι. Όσο για τα ψήματα 70 μου, σου λείπουν τα πεπτικά ένζημα. Θα παίρνεις μετά το φαγητό, το πρωί 1 κάψουλα πεπτικών ενζήμων, το μεσημέρι 2 και το βράδυ 1, και δεν θα ξεχνάς κάθε βράδυ να παίρνεις τους σπόρους φιλικών μικροβίων. Έτσι θα σωθείς. Το πιασες. Ουρικό οξύ σε μία κυρία. Μόνο η φόρμουλα των νεφρών μειώνει το ουρικό οξύ. Θα πίνεις λοιπόν εσύ οπωσδήποτε 3 κουταλιές, 3 φορές ουρικό οξύ για την πρώτη εβδομάδα, και την επόμενη εβδομάδα θα παίρνεις μόνο κάθε πρωί εφόρου ζωής. Μπορεί κάπου καμιά φορά λίγο να το κόβεις, αλλά πάλι θα το αυξάνεις, διότι το ουρικό οξύ δημιουργείται πρώτον από τις φλεγμονές και δεύτερον από τα κολοαναψυκτικά. 60% από τις φλεγμονές και 40% από τα αναψυκτικά που έχουν φρουκτόζη. Το πιάσες, μωρό μου. Γι' αυτό σας φωνάζω, παίρνετε τις βασικές βιταμίνες. Κανένας δεν με ακούει. Σας είπα, για να αισθάνομαι κι εγώ καλά, ότι επιτέλους έβαλα τον κόσμο στην προληπτική ιατρική, εσείς με γράφετε στις αγιονάρες σας. Αν κι εγώ κάποια στιγμή θα σας γράψω. Λοιπόν, ξεκινήστε να έχουμε μία επαφή. Πάρτε τις βασικές βιταμίνες για πρόληψη, πάρτε τις βασικές βιταμίνες να διορθώσετε τους ιστούς σας, πάρτε τις βασικές βιταμίνες να τονώσετε τις λειτουργίες, και μετά λοιπόν θα σας βάλω στις φόρμουλες. Γιατί βγήκαν οι φόρμουλες? Ρωτάω, γιατί? Εφόσον έχουμε την κορτιζόνη, έχουμε τη βολταρέν, γιατί βγήκαν οι φόρμουλες των γονάτων? Γιατί, βρε κόπανοι, οι χρόνιες παθήσεις δεν θεραπεύονται. Γιατί λέγονται χρόνιες παθήσεις? Οι οξείες παθήσεις θεραπεύονται με τα φάρμακα. Οι χρόνιες δεν θεραπεύονται. Είναι το λεγόμενο γύρας. Αλλά υπάρχει γύρας φυσιολογικό και επιταχυνόμενο. Τώρα λοιπόν με τη σκατοτροφή, τη μόλυνση του περιβάλλον, το άγχος, τα τσιγάρα, την ακινησία, έχετε σκατογύρας. Όλοι σκατογερνάμε. Εγώ προσπαθώ να ελαττώσω το σκατογύρας. Είμαι θεράπων ιατρός του σκατογύρατος. Κάντε λοιπόν ό,τι θέλετε. Πάντως όμως κάποια στιγμή θα με θυμηθείτε. Όπως μετά από 25 χρόνια με θυμηθήκανε για το όζον. Εδώ και 25 χρόνια φωνάζω για το όζον και ο ιατρικός σύλλογος το τι παλούκια μου βάζε, μου βγαίναν από τα αυτιά, από τη μύτη, από τα μάτια, τρελάθηκα, παιδιά, με έχει ξεσκίσει. Λοιπόν, ξαναπάω λοιπόν στα κιλά. Όλοι οι Έλληνες έχουν παραπάνω λίπος, παραπάνω το λίπος. Έτσι. Θέλω να πω στους Έλληνες, θέλω να κάνω ένα διάγγελμα στους Έλληνες, ότι αγαπητοί Έλληνες, θα σας κάνω να πείτε το ψωμί ψωμάκι.
Θα σας αλλάξω τα πετρέλαια. Ρε, θα σας κάνω να μην τρώτε ψωμί. Αμύγδαλα, αμύγδαλα, αμύγδαλα. Το ψωμί και ιδιαίτερα όπως το κάνουν έτσι, παχαίνει. Και επιπλέον ο άνθρωπος έχει μάθει να τρώει ψωμί, ζαχαρωτά, κουλουράκια, γλυκά. Είναι μία μηχανή υδαταθράκων. Θα σας αλλάξω λοιπόν εγώ τις καύσεις και θα τις κάνω να καίτε λίπος. Πώς? Το πρώτο πράγμα είναι να κάνετε τη μέθοδο Σίμενος. Ο Ανδρέας, γεια σου ρε Αντρίκο, την Κυριακή γιορτάζουνε παιδιά οι Αντρέιδες, 54 χρονών, έχει πολλά κιλά. Λεβέντη μου, θα παίρνεις τη φόρμουλα του αδυνατίσματος πριν και μετά το γεύμα και καπάκι μετά από το γεύμα θα παίρνεις το σούπερ λινολεϊκό οξύ που έχει μέσα σουσάμι. Γι' αυτό σας το λέω σούπερ. Μην παίρνετε ρε οτικιώτη ρε. Μην παίρνετε ρε οτικιώτη ρε. Και με εγγύηση και επιπλέον θα τρως το πρωί, το μεσημέρι, πάρα πολύ καλά και το βράδυ λίγο φαγητό, λίγο κρασάκι και θα βγαίνεις με τις γκόμενες να πηγαίνεις να χορεύεις στο χορόραμα. Κοντά είναι, στο Κοροπή. Εγώ πάω και χορεύω στο χορόραμα. Το βράδυ λοιπόν παιδιά, τι θέλουμε ρε, γκόμενες, λίγο να χαλαρώσουμε. Όταν λέμε γκόμενες δεν εννοούμε να παρατήσουμε την οικογένειά μας. Εγώ λατρεύω. Θέλετε στο παππού άλλο δαπί να σκέψουν όλοι στο καπί και στα 80 να δεις προσόντα το διάγκρατο θαμάτου. Ο μόνος που δεν πηδάει είμαι εγώ παιδιά. Το έχω δηλώσει. Χορεύω στο χορόραμα, αλλά δεν πηδάω. Δεν πηδάω. Τι να το κάνω το πήδημα? Το πήδημα το χρειαζόμαστε όταν έχουμε λεφτά, όταν είμαστε νέοι και όταν θέλουμε να κάνουμε παιδιά. Εγώ παιδιά έχω τον Νίκο το Φικιόρη, ο οποίος είναι ο ωραιότερος άνθρωπος, ο ωραιότερος άντρας του κόσμου, όχι της Ελλάδος, παγκοσμίως. Έχει σπουδάσει οικονομολόγος στην Αμερική. Φοβερά έξυπνος. Είναι τόσο πολύ έξυπνος που καπνίζει 2 πακέτα τσιγάρα. Αχ, το τι εξυπνάδα, δεν περιγράφει. Χύνεται από το κεφάλι του η εξυπνάδα. Τα τσιγάρα, τα ποτά και τα ξενύχια. Έτσι μου λέει. Έτσι μου λέει. Νικολάκη, κόψε το τσιγάρο. Όλοι οι άλλοι να καπνίζετε, μόνο ο γιος μου να μην καπνίζει. Να καπνίζετε, παιδιά, να αρρωσταίνετε, να έχουμε καμιά δουλίτσα εκεί γάμο, να πεινάσουμε στο τέλος. Λοιπόν, με παίρνει ο Γιώργος, 70 χρονών, έχει δει 528 εκπομπές μου και μου λέει ρε Φικιόρη, για τις αρθρώσεις τι χρειάζεται? Ρε Γιωργάκη, ρε Λεβέντη μου, το έχω πει ότι κάθε όργανο έχει τη δικιά του φόρμουλα. Για τις αρθρώσεις υπάρχει η φόρμουλα των αρθρώσεων. Θα πάρεις τη φόρμουλα των αρθρώσεων 2 πρωί, 2 βράδυ, εφόρου ζωής, 70 χρόνων είσαι, αλλά 30 χρόνια. Και θα πάρεις και την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα και έτσι λοιπόν δεν θα έχεις πρόβλημα με τις αρθρώσεις. Αλλά μια που γνωριστήκαμε, Γιωργάκη μου, σε συμβουλεύω να παίρνεις τους επιταχυντάς της ζωής, που είναι το μαγνήσιο, η ΣΕ, η Μπ και τα σούπερ ω3, γιατί, Γιωργάκη μου, θα έρθουν δεινά. Δεν είναι το ψωμί. Εχθές έβλεπα το συνάδελφό μου, το γιατρό, το Γιακουμάτο, το Γεράσιμο. Γιατρός είναι, πετυχημένος γιατρός. Γιατράρα, όταν λέμε γιατράρα, ο οποίος τσακωνότανε με μια φουρνάρισα και της έλεγε, μωρή της έλεγε, είναι ευγενής ο κύριος Γιακουμάτος, είναι ακριβό το ψωμί που πουλάς, 0,70, ενώ σου έχω πει να είναι 0,60. Τσακωνόντουσαν για μια πεντάρα που δεν τη δίνεις ούτε στον Πακιστανό. Το τι εκπομπή είχαν κάνει, είχαν μαλλιοτραβηχτεί. Σας ευχαριστούμε, συνάδελφε, να σε καλά, να σε... Γεια σου ρε Γεράσιμε Γιακουμάτο. Τον ευχαριστώ από τα βάθη. Ρε, θα σας αλλάξω
θα σας αλλάξω τα πετρέλαια. Θα πείτε το ψωμί ψωμάκι. Πάμε τον παππού τον ερωτιάρη. Ζητάτε από τους γιατρούς να σας κάνουν ενέσεις όζοντος. Εδώ λοιπόν έχω ένα γόνατο. Μόνο οι ενέσεις όζοντος, το τριατομικό οξυγόνο, θα διεγείρει τα κύτταρα να φτιάξουν καινούριο ιστό. Μόνο το όζον. Επιπλέον το όζον λειτουργεί και σαν αντιφλεγμονώδες. Και επειδή λοιπόν όμως έχει φλεγμονές αρθρώσεις, έφτιαξα έναν πίνακα. Έχω ζωγραφίσει την άρθρωση του γόνατος. Εδώ πάνω είναι το μυριαίο και εδώ κάτω είναι η κνήμη, έτσι. Και υπάρχει φλεγμονή. Η φλεγμονή λοιπόν, παιδιά, δημιουργείται με τον εξής τρόπο. Όταν λοιπόν δημιουργηθεί μία βλάβη, κατεβαίνω εγώ τα σκαλοπάτια. Δημιουργείται μία βλάβη. Αυτή η βλάβη πρέπει να αποκατασταθεί, βεβαίως. Όταν λοιπόν αποκατασταθεί η βλάβη, για να αποκατασταθεί η βλάβη, πρέπει να μπει μπροστά ένας μηχανισμός, ο οποίος δημιουργεί φλεγμονή. Η φλεγμονή δεν είναι για να μας πονάει, είναι μηχανισμός αποκατάστασης της βλάβης. Έγινε η βλάβη. Κατέβηκα εγώ τα σκαλοπάτια, τραυμάτισα τα γόνατά μου και πρέπει να φτιαχτούνε. Τότε λοιπόν βγαίνει μία ουσία που λέγεται αραχιδονικό οξύ. Κάθε φορά λοιπόν που κατεβαίνω εγώ τα σκαλοπάτια, παράγεται αραχιδονικό οξύ. Κάθε φορά που κατεβαίνω τα σκαλοπάτια και δημιουργείται βλάβη, παράγεται αραχιδονικό οξύ. Το αραχιδονικό οξύ ενεργοποιεί τα εξής ένζημα. Το ένα ένζυμο λέγεται κυκλοξυγενάση 2, το άλλο λέγεται κυκλοξυγενάση 1 και το άλλο λέγονται 5 λιποξυγενάση. Ενεργοποιεί ένζημα. Και παράγονται λοιπόν φλεγμονώδες ουσίες. Γι' αυτό λοιπόν σας δίνω πολλά αντιφλεγμονώδη, διότι είναι πολλά τα ένζημα που κάνουν τη φλεγμονή. Σε ένα νέο άνθρωπο η φλεγμονή σε 10 μέρες τη φτιάχνει ο ίδιος ο οργανισμός και ηρεμεί. Στους μεγάλους ανθρώπους δεν περνάει φλεγμονή και αρχίζει λοιπόν η φλεγμονή να τρώει τα κόκαλα. Τότε λοιπόν οι γιατροί κάνουν ενέσεις κορτιζόνη στα γόνατα και τους παίρνει και τους σηκώνει. Αντί να κάνουν κορτιζόνη στα γόνατα, να κάνουν ενέσεις όζοντος. Ενέσεις όζοντος. Ένα το κρατούμενο. Υπάρχει μια φυτική ουσία που λέγεται MSM. Αυτό το MSM περιέχει μέσα θιάφη. Το MSM λοιπόν πέφτει πάνω στα γόνατα και σταματάει τη φλεγμονή. Αντί να παίρνεις εσύ κορτιζόνη, πάρα πολλοί που έχουν ρευματισμούς, τους έχουν ταράξει οι γιατροί με κορτιζόνη, εμπρέλ, αράμπα, μεθοτρεξάτη, τους έχουν ταράξει. Το MSM λοιπόν είναι για ισχυρές φλεγμονές, MSM. Εδώ, το έχω, εδώ. Είναι ο πυροσβεστήρας, όπως ο πυροσβεστήρας σβήνει τη φωτιά, έτσι και το MSM σβήνει τη φλεγμονή. Φλεγμονή και φωτιά είναι το ίδιο πράγμα. Πυροσβεστήρας MSM. Εάν όμως έχει προχωρήσει η φλεγμονή, πρέπει να παίρνουμε όμως μερικά ειδικά σκευάσματα. Το πρώτο πράγμα είναι να παίρνετε Super Omega 3. Γιατί? Τα Super Omega 3 μειώνουν τη φλεγμονή και εμποδίζουν τη φλεγμονή του λίπους. Το λίπος παράγει φλεγμονή και είναι οι λεγόμενες λιποξίνες. Το Omega 3 λοιπόν τσακίζουν τις φλεγμονές που προέρχονται από το λίπος. Γιατί όταν το λίπος βγάζει φλεγμονές, αυτές οι φλεγμονές πηγαίνουν παντού. Ουσίες είναι, φλεγμονώδες ουσίες λέγονται. Φεύγει από το ξύγκι, αλλά πηγαίνει παντού. Γι' αυτό λοιπόν ο χοντρός
πονάει παντού. Άρα λοιπόν τα σούπερ ωμέγα 3 δεν πρέπει να λείψουν από κανέναν, διότι τους πόνους προέρχονται από τις λιποξίνες, αλλά και τους πόνους που προέρχονται από την 5 λιποξυγενάση. Η 5 λιποξυγενάση θέλει ωμέγα 3 και βέβαια την βιοκουρκουμίνη. Λοιπόν, προσέξτε. Όταν λοιπόν στη βλάβη βγαίνει πολύ αραχιδονικό οξύ, δημιουργούνται δύο ουσίες. Οι προσταγλαντίνες και τα λευκοτριένια. Αυτά λοιπόν δημιουργούν τη φλεγμονή. Γίνεται βλάβη. Βγαίνει ένα οξύ που λέγεται αραχιδονικό οξύ και δημιουργούνται δύο ουσίες που λέγονται προσταγλαντίνες και λευκοτριένια. Προσταγλαντίνες και λευκοτριένια. Προσταγλαντίνες και λευκοτριένια. Οι προσταγλαντίνες κάνουν αγκιοδιαστολή. Η φλεγμονή γίνεται για να έρθει πολύ αίμα και οξυγόνο να θρέψουμε τη βλάβη. Ποιος ανοίγει τα αγκία? Οι προσταγλαντίνες. Οι προσταγλαντίνες. Η μεγάλη όμως αγκιοδιαστολή είναι αυτή που πονάει την άρθρωση. Τότε λοιπόν οι γιατροί δίνουν βολταρέν. Τα βολταρέν όμως είναι καταστροφικά για τον οργανισμό και εγώ σας συνιστώ να παίρνετε κουρκουμίνη και γάμα έψιλον το κοφερόλι. Κουρκουμίνη και γάμα έψιλον το κοφερόλι. Η κουρκουμίνη, η γάμα έψιλον το κοφερόλι και η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα θεραπεύει τις πολλές προσταγλαντίνες. Δεν χρειάζεται λοιπόν να καταφεύγουμε σε βολταρέν. Πάει αυτό. Εν συνεχεία λοιπόν βγαίνουν τα λευκοτριένια. Τα λευκοτριένια τι κάνουνε? Πάνε και τρυπάνε τα αγκία και έρχεται περισσότερο αίμα από τα αγκία. Τα λευκοτριένια ενεργοποιούν τα λευκά αιμοσφαίρια, έρχεται η σταμίνη και γενικά προσπαθεί να διεγείρει το αίμα. Οι προσταγλαντίνες κάνουν αγκιοδιαστολή, τα λευκοτριένια, γι' αυτό και λέγονται λευκοτριένια, φέρουν πολλά λευκά. Επαναλαμβάνω, όταν γίνει μία βλάβη βγαίνει αραχιδονικό οξύ. Αυτό το αραχιδονικό οξύ δημιουργεί προσταγλαντίνες για την αγκιοδιαστολή και λευκοτριένια για λευκά αιμοσφαίρια. Θα το ξαναπώ. Όταν γίνει μία βλάβη βγαίνει ένα οξύ που λέγεται αραχιδονικό οξύ και δημιουργούνται προσταγλαντίνες για την άγκιοδιαστολή, να έρθει πολύ αίμα, και λευκοτριένια για να έρθουν πολλά λευκά, για να μπορέσει το ανοσοποιητικό να τα διορθώσει. Συμφωνούμε? Συμφωνούμε. Τώρα λοιπόν τι γίνεται? Η μεγάλη αγκιοδιαστολή είναι αυτή που με πονάει. Οι γιατροί λοιπόν δίδουν βολταρέν, το οποίο μου κάνει κακό, μου κάνει πολύ μεγάλο κακό. Το να το πάρω 1-2 μέρες δεν είναι τίποτε, αλλά να το παίρνω συνέχεια, πάει οι πιέσεις, πάνε οι καρδιές, πάνε τα νεφρά, πάνε τα έντερα. Γι' αυτό λοιπόν υπάρχει η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, η βιοκουρκουμίν. Όταν θέλουμε να τσακίσουμε τις φλεγμονές, θα πάρουμε 3 πράγματα. MSM, όταν έχουμε, πάμε σχάρι, ρευματικά. 3 MSM. Εν συνεχεία την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα, καπάκι την βιοκουρκουμίν 1 το βράδυ και οπωσδήποτε τα ωμέγα 3. Γιατί πιάνουμε τη φλεγμονή από όλες τις μπάντες. Διότι η φλεγμονή έχει σχέση με πολλά ένζημα. Αυτά που παράγουν προσταγλαντίνες και αυτά που παράγουν λευκοτριένια. Άρα λοιπόν μην με μαλώνετε που σας δίδω πολλές βιταμίνες. Σας δίνω πολλές βιταμίνες για να τσακίσουμε τον πόνο με φυσικό τρόπο. Επαναλαμβάνω. Αντί να χρησιμοποιούμε την κορτιζόνη, να χρησιμοποιούμε το MSM. Το MSM λοιπόν λειτουργεί σαν πυροσβέστης, σαν πυρόσβεση με το θιάφι. Το θιάφι είναι ένα φυσικό προϊόν που σβήνει τις φλεγμονές. Θιάφι. MSM. Πάει αυτό.
Εάν όμως έχεις ακόμα πιο δυνατή φλεγμονή, θα πάρεις και την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Αντί να παίρνεις το Voltaren, παίρνεις την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Αντί να παίρνεις την ασπιρίνη που σου κάνει κακό, παίρνεις τα σούπερ ωμέγα 3. Τα σούπερ ωμέγα 3 τι κάνουνε. Δημιουργούνε τις καλές προσταγλαντίνες. Τις προσταγλαντίνες νούμερο 1, τα σούπερ ωμέγα 3. Επιπλέον τα σούπερ ωμέγα 3 διώχνουνε τις λιποτοξίνες που βγαίνουν από το λίπος. Το λίπος δημιουργεί φλεγμονές που λέγονται λιποτοξίνες. Το λίπος δημιουργεί φλεγμονές, τοξίνες. Μόνο τα ωμέγα 3. Οι γιατροί δίνουν τα ωμέγα 3 μόνο για τα τριγλικερίδια. Ρε γιατρέ, όλοι οι χοντροί είναι μέσα στις φλεγμονές. Όλοι. Όταν λέμε όλοι. Γι' αυτό και οι χοντροί έχουν εινομιαλγίες, πονάνε, τα πάντα. Τα ωμέγα 3 ήρθανε να σώσουνε τους χοντρούς και όλο τον κόσμο. Από τι? Από τις τοξίνες του λίπους. Το λέω εδώ, λιποτοξίνες. Πάει αυτό. Εν συνεχεία υπάρχουν και άλλοι μηχανισμοί, ένας εκ των οποίων είναι οι 5 λιποξυγενάσεις. Η 5 λιποξυγενάση βγάζει λευκοτριένια. Και δημιουργείται λοιπόν πρόβλημα. Όταν λοιπόν παίρνεις εσύ φάρμακα, κάνει κακό. Σούπερ ωμέγα 3 και κουρκουμίνη. Συμπέρασμα. Όσοι έχετε μικρή φλεγμονή, πάμε σκάρει μια αρθρίτιδα ρε παιδί μου, μια αρθρίτιδα. Θα παίρνετε κοντά στην φόρμουλα των αρθρώσεων και τη φόρμουλα την αντιφλεγμονώδη. Εφόρου ζωής. Πάει αυτό. Αν όμως έχεις μεγαλύτερη φλεγμονή όπως τα ρευματικά, τότε λοιπόν θα πάρεις περισσότερα πράγματα που είναι το MSM 3 την ημέρα και η βιοκουρκουμίν 1 το βράδυ. Και οπωσδήποτε την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Η αντιφλεγμονώδη φόρμουλα είναι πασπαρτού για όλες τις φλεγμονές. Αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Όταν όμως έχεις αυτοάνωση νόσο, όπως είναι τα ρευματικά, θα προχωρείς στο MSM και σου λέω για ποιο λόγο. Γιατί το MSM με λίγα λόγια αντικαθιστά την κορτιζόνη. Η κορτιζόνη είναι αποτελεσματική διότι διακόπτει τη φλεγμονή αλλά κάνει βλάβη. Είναι ορμόνη η κορτιζόνη. Είναι ορμόνη. Άρα λοιπόν η κορτιζόνη αντικαθίσταται με το MSM και παίρνεις σούπερ ωμέγα 3. Τα σούπερ ωμέγα 3 δεν είναι μόνο για αυτούς που έχουν τριγλικερίδια, είναι και για αυτούς που έχουν φλεγμονές, έτσι. Και γενικά είναι απαραίτητα, έτσι. Τώρα, παίρνεις την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα και οπωσδήποτε κάθε βράδυ τη βιοκουρκουμίν. Ξεκινάω. Μικρές φλεγμονές, αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Μεγαλύτερες φλεγμονές, προσθέτεις το MSM και τη βιοκουρκουμίν. Και οπωσδήποτε τα σούπερ ωμέγα 3. Τα σούπερ ωμέγα 3 τα παίρνουμε συνεχώς, διότι ο άνθρωπος μάχεται με το λίπος. Το λίπος κάνει φλεγμονές, η παχυσαρκία κάνει φλεγμονές. Πάρε τα σούπερ ωμέγα 3 εφόρου ζωής και μη με σκάς. Αυξάνει φλεγμονή, αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Μεγαλύτερη φλεγμονή, MSM και βιοκουρκουμίν. Αυτό είναι σαν συμπέρασμα. Με λίγα λόγια, η φλεγμονή είναι ένα πολύπλοκο φαινόμενο που μόνο ο Φικιώρης μπορεί να σας το εξηγήσει. Ρωτήστε γιατρό και αν τυχόν σας εξηγήσει την αραχιδονική οδό, το μηχανισμό της φλεγμονής, εμένα να μου τρυπήσετε τη μύτη. Τη μύτη. Καλά, το ιατρικό σύλλογος μου έχει τρυπήσει το ποπό, να έχει ξεχυλώσει. 20 χρόνια, παιδιά, για όσον μιλούσα, τι καλοί που είναι αυτοί οι γιατροί, ρε. Ιατρικό σύλλογο σου λέει ο άλλος. Ναι, αυτό είναι, καλά το λέτε. Έτσι είναι. Λοιπόν, πάω στις ερωτήσεις. Ο Έλληνας θέλει να σε πάρει τηλέφωνο
και να ασχοληθείς μαζί του και τίποτα άλλο. Να του πεις με πονάει το πόδι μου, να του κάνεις θαύματα, να περάσει το πόδι του. Έχει τον εγκέφαλο να το κάνεις. Τι λέτε βρε. Για να μπορέσετε λοιπόν να θεραπευτείτε πρέπει να ανοίγετε το άρτα κάθε μέρα και να μαθαίνετε μηχανισμούς. Πώς καταστρέφεται ο άνθρωπος και πώς φτιάχνεται. Το πρώτο πράγμα που πρέπει να στηρίξετε είναι σε 4 επιλεγμένες βιταμίνες που λέγονται φόρμουλες χυλικού μαγνησίου, φυτική φόρμουλα, ισχυρή φόρμουλα B. Αγοράζετε B, ουραφέξαλα τούμπανο. Άμα δεν είναι σε μεγάλες δόσεις ισχυρή, αν δεν είναι ενεργοποιημένη, δεν πρόκειται να σας κάνει τίποτα. Γιατί λέω σούπερ ωμέγα και δεν λέω ωμέγα? Διότι μόνο τα σούπερ είναι καλά. Λοιπόν, πάω σε μία κυρία η οποία είναι 64 χρονών και είναι μέσα στην ταραχή. Αγαπητή κυρία, δεν με πήρες όμως να μου πεις, κύριε Φικιώρη, παίρνω το χυλικό μαγνήσιο. Να μου το λες αυτό. Άρα λοιπόν είσαι ανεπίδεκτη. Αγαπητή κυρία των 64 χρονών, αν το βράδυ δεν πάρεις 2 χυλικά μαγνήσια, πώς θα ηρεμήσεις? Επιπλέον πρέπει οπωσδήποτε να παίρνεις και 1 το πρωί και 1 αντιστρες βιταμίνη, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Αυτά αναγκαία. Οπωσδήποτε όμως δεν πρέπει να παίρνεις και 1 B και 3 ηχθιέλαια και 3 φυτικές φόρμουλες C. Οπωσδήποτε. Μόνο έτσι θα βρεις την εσωτερική σου ηρεμία και κατά αυτόν τον τρόπο θα σταματήσουν οι υδρότες. Γιατί κάνεις υδρότες? Γιατί? Από την αδρεναλίνη. Το άγχος επιδρά πάνω στα επινεφρίδια και βγάζει κορτιζόνη και αδρεναλίνη. Η μεν κορτιζόνη σε κάνει πεινάς, σε παχαίνει, η δε αδρεναλίνη επιδρά στους υδροτοποιούς αδένες και σου κάνει υδρότα. Το πιασες. Όταν σου φώναζα εγώ πάρε μαγνήσιο, εσύ με στα τακουνάκια. Τάκα τα τακουνάκια. Τάκα τα τακουνάκια. Θα πάω λοιπόν στο χορόραμα να μάθω κλακέτες. Κλακέτες, παιδιά, τα πάντα χορόραμα. Με μαθαίνει ταγκό, άλσο, με μαθαίνει σάλτσα. Με μαθαίνει σάλτσα. Φοβερό πράγμα. Και τι δεν μαθαίνει? Και ο Μανώλης με μαθαίνει χούλαπ. Το θυμάστε το χούλαπ? Όταν κάνεις χούλαπ, κρακρακρακρακούκ, σπάνε τα άλατα. Καθίστε κόπανοι να βλέπετε από παπαδάκι μέχρι όλο το βράδυ. Καλά να πάθετε. Ρε εσείς, ό,τι και να κάνετε, αυτός που διευθύνει τον κόσμο είναι ο Πούτιν, ο Ομπάμα και 100 πάμπλουτοι άνθρωποι που λέγονται αγορές. Όλοι κρέμονται από αυτά τα 3 μπρίκια. Πούτιν, Ομπάμα και αγορές. Ό,τι και να κάνετε δεν πρόκειται να σωθείτε στον αιώνα τον άπαντο. Γράψτε τους στα δικά σας τα μπρίκια και ασχοληθείτε με το Φικιώρη, την υγεία σας. Τι άλλο να σας πω? Πόσο πιο σοφά πράγματα να σας πω. Πάω στο Στέλιο. Ο Στέλιος λοιπόν μόλις κατουράει, τα ούρα του αφρίζουνε. Ρε Στέλιο, μικρόβια έχεις. Κάπου μικρόβια έχεις. Λοιπόν, άκουσε Στελάκη. Θα πας σε οζονοθεραπευτές και θα σου βάλουν στο πουλάκι σου ένα σωλήνα και θα σου περάσουν όζον. Και θα πάρει, οπωσδήποτε, θα πάρεις και μία αντιβίωση για 10 μέρες. Δεν γλιτώνεις την αντιβίωση, θα πάει να κάνεις καλλιέργεια, να δεις τι είναι κολοβακτηρίδιο, τι είναι ψευδομονάδα, πρωτέας, τι είναι. Και θα δώσεις την κατάλληλη αντιβίωση. Αλλά τι γίνεται όμως? Θα ξανακάνεις υποτροπές εάν τυχόν δεν παίρνεις την φόρμουλα των νεφρών. Η φόρμουλα των νεφρών περιέχει φυτικές ουσίες που σκοτώνουν τα μικρόβια και τσακίζουν και τις πέτρες.
Διότι η άμμος, οι κρίσταλοι και οι πετρούλες προέρχονται από μικρόβια. Και έτσι λοιπόν υπάρχει υποτροπή. Έτσι, με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Με εγγύηση. Και βέβαια πήγε να κάνει υπερηχογραφήματα, μπες σε ένα νοσοκομείο να βρούνε την αιτία. Γιατί έχεις μικρόβια? Πού τα έχεις? Πάνω στο νεφρό, νεφρίτιδα, στην κίστη, κιστίτιδα, στην ουρήθρα, ουρηθρίτιδα. Μήπως τυχόν, αγόρι μου, έχεις παραφύσιν, έδρα, πειράξει και έχεις καμία χρονία προστατίτιδα? Στελάκι μου, δεν ξέρω εγώ που τη βάζεις την υπογραφή σου, δεν ξέρω, Στελάκι μου. Πάντως εγώ σε βοήθησα. Πάει και αυτός. Οι μικράνιες και Πάρκινσον. 65 χρονών. 65 χρονών θα είναι για τα ζήτητα. Κυρία των 65 χρονών, δεν μου είπες ότι παίρνεις τις 4 βασικές βιταμίνες? Καλά να πάθεις. Διότι αν έπαιρνες τις 4 βασικές βιταμίνες, τώρα δεν θα είχες μικρανίες. Μόνο το χυλικό μαγνήσιο, γράψε κυρία, πίνε 2 χυλικά μαγνήσια εφόρου ζωής και 1 κάθε πρωί. Μόνο το χυλικό μαγνήσιο θεραπεύει τις ημικρανίες. Τώρα λοιπόν που έχει προχωρήσει η κατάστασή σου, έχει χαλάσει το νιονιό σου, θα παίρνεις οπωσδήποτε Q10 με λεμόνι. Μόνο το Q10 με λεμόνι σταματάει το Πάρκινσον. Δεν θα το θεραπεύει, το σταματάει. Ό,τι έγινε. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ Q10 εφόρου ζωής. Καπάκι, ισχυρή φόρμουλα B, πρωί, μεσημέρι, βράδυ εφόρου ζωής. Δεν μου το πίνες, καλά να πάθεις. Εν συνεχεία, σούπερ ωμέγα 3, πρωί, μεσημέρι, βράδυ εφόρου ζωής. Δεν τα πίνες, καλά να πάθεις. Λοιπόν, ένας κύριος 74 χρονών έχει ένα νεφρό και μου λέει τι θα γίνει. Ο νεφρός λοιπόν θέλει προστασία και αυτός βρίσκεται σε μειωμένη λειτουργία, ανεπάρκεια. Q10 με λεμόνι, πρωί, μεσημέρι, βράδυ εφόρου ζωής, συν λιποϊκό οξύ. Ένα το μεσημέρι. Το Q10 με λεμόνι το παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ, συν 1 λιποϊκό οξύ και θα παίρνεις οπωσδήποτε το μεσημέρι και 1 καρνοσίνη. Το Q10 με λεμόνι προστατεύει τα νεφρά. Έτσι. Το λιποϊκό προστατεύει τα νεφρά και η καρνοσίνη προστατεύει τα νεφρά. Την καρνοσίνη και το λιποϊκό οξύ θα το παίρνεις μόνο το μεσημέρι μετά το φαγητό. Αλλά το Q10 πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Και όλα αυτά εφόρου ζωής. Και πρόσεξε, μην πάρεις κανένα αντιφλεγμονώδη, θα πας για αιμοκάθαρση με υπογραφή και σφραγίδα. Τα αντιφλεγμονώδη είχα έναν κύριο μια φορά που τον κράταγα χωρίς να πάει στην αιμοκάθαρση. Ήταν φορτηγατζής. Έτσι. Και έκανε και το μάγκα. Μια φορά λοιπόν τον πονάει το πόδι του με το αμπραγιάζ εκεί, παίρνει 1 βολταρέν και την άλλη μέρα με πήρε από την αιμοκάθαρση να μου πει γιατρέ είμαι μέσα εκεί. Καλά να πάθεις, του είπα. Έχει πρόβλημα στο σηκώτη. Τι να κάνει? 60 χρονών. Υπάρχει η φόρμουλα του σηκωτιού. Η φόρμουλα του σηκωτιού περιέχει σιλιμαρίν που ανανεώνει, θεραπεύει το σηκώτη. Έχει δυσμόντιουμ, το ίδιο πράγμα. Έχει καρνιτίνη που βάζει το λίπος μέσα και καίγεται και έχει και λιποϊκό οξύ που βοηθάει τις καύσεις. Όλοι οι άνθρωποι που έχουν προβλήματα στο σηκώτη, δεν υπάρχει άνθρωπος που να μην έχει πρόβλημα στο σηκώτη, βοηθάει η φόρμουλα του σηκωτιού για 2 μήνες και εφόρου ζωής η ισχυρή φόρμουλα B1 και 3 ηχθιέλαια. Αγαπητή κυρία των 60 χρονών, δεν παίρνεις ούτε B ούτε ηχθιέλαια. Καλά να πάθεις. Και τώρα με παίρνεις να σε σώσω. Εντάξει, ευτυχώς που υπάρχουν οι φόρμουλες. Πώς θα σε έσωζα? Αφού όλα τα φάρμακα καταστρέφουν το σηκώτη. Να το πω, δεν το καταλαβαίνετε. 66 χρονών έχει ελκώδη κολίτιδα. Θα πάει να βρεις για
να σου κάνει ενέσεις όζοντος. Οι ενέσεις, μάλλον οι εμφυσίσεις, θα σου κάνει κλείσματα όζοντος, βοηθάνε πάρα πολύ την ελκώδη-κολύτδρα και οπωσδήποτε θα παίρνεις ηχθιέλαια, ένα ηχθιέλαιο και μία σπόρους φιλικών μικροβίων. Εγώ έχω κάνει διδακτορικό στην Αλεξανδρούπολη για την θεραπεία του παχαίου σεντέρου. Εκτός ότι είμαι αναισιολόγος, είμαι και διδάκτορ του Δημοκριτίου Πανεπιστήμιου με 3 χρόνια σπουδές τι κάνει το όζον στο παχύ έντερο. Επιπλέον τα ηχθιέλαια και τα φιλικά μικρόβια, οι σπόρους όμως, βοηθάνε. Και κυνηγήσανε, ξεκολλιάσανε πήγα να πω. Αλλά απαγορεύεται αυτό. Ναπολέοντα, μη μου βάλεις πίπα, αυτό απαγορεύεται. Αν πάμε για διάλειμμα, ναι, μου είναι κάτι. Εσύ αλλού. Αυτό πονάει στην καρδιά του. Όποιος πονάει στην καρδιά του, φόρμουλα της καρδιάς. Μόνο η φόρμουλα της καρδιάς βοηθάει την καρδιά. Μόνο. Όταν λέμε μόνο μένα. Έχει Q10 που το καταστρέφει το λιμπιντόρ. Έχει μέσα καρνιτίνη που δίνει δύναμη στην καρδιά. Και έχει ταυρίνη για να είσαι ταύρος. Πώς μπορεί λοιπόν, άμα η καρδιά δεν στείλει στο πουλί αίμα, πώς θα είσαι ταύρος? Με εγγύηση. Πάμε τον παππού τον ερωτιάρη. Κουμπάρε, παππού με λες εμένα, εγώ παππούς είμαι. Παιδιά, δεν σημαίνει επειδή δεν πηδάω ότι είμαι σκατόγερος. Φέρτε στο παππού άλλο δαπί. Ρε, κάνα ποτηράκι κρασάκι είπες. Ναπολέοντα, στείλε μου κάνα κρασάκι. Τι πω. Λοιπόν, για να καταλάβετε λοιπόν που σας λέω να παίρνετε τις βασικές βιταμίνες, πάω λοιπόν σε έναν κύριο που με πήρε τώρα. Τον έβαλα μπροστά όμως για να καταλάβετε την αξία του φικιόρι. 47 χρονών, εγώ σε ηλικία 47 χρονών έκανα το πρώτο μου διαζύγιο. Έχω χωρίσει 3 φορές και έχω ξαναπαντρευτεί την ίδια γυναίκα. Λοιπόν, 47 χρονών, έχει χάσει την οσφρή του από πολλά φάρμακα. Καλά να πάθεις. Για ιώσεις. Βρε κόπαν, ναι, φίλε μου καλέ, δεν σου έχω πει να παίρνεις φυτική φόρμουλα σε εφόρους ζωής? Τι είναι ιώσεις? Ιώσεις είναι οι ιοί μπαίνουνε και βγαίνουνε. Όταν όμως παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ την φυτική φόρμουλα σε, φτιάχνεις λεμφοκύτταρα. Τα ξέρεις τα λεμφοκύτταρα? Τα τάφ λεμφοκύτταρα δεν τα ξέρεις. Αγόρι μου, τα τάφ λεμφοκύτταρα βλέπουνε τον ιό. Η άμυνα του οργανισμού έχει στρατιώτες που βλέπουν τους ιούς που μπαίνουν. Λέγονται τάφ λεμφοκύτταρα. Από εκεί και πέρα στέλνουν τα β' λιμφοκύτταρα και σκοτώνουν τους ιούς. Έτσι γίνεται. Ποιος αυξάνει τα λεμφοκύτταρα? Η φυτική φόρμουλα σε. Καλά να πάθεις, χαίρομαι. Με όλη την εκτίμηση που σου έχω να βγάλω, διότι δεν με παίρνει κανένας, θα μου πει Φικιόρη, ναι, σε ακούω 20 χρόνια και πίνω τις 4 βασικές βιταμίνες. Καλά να πάθετε. Τώρα, από τα πολλά αντιβιωτικά καταστράφηκε η όσφρηση. Δεν είναι τίποτα, δεν θα μυρίζεις. Έτσι. Πώς ξαναφτιάχνεται? Με τη φυτική φόρμουλα σε, αλλά με τι? Που να έχει κουαρσετίνη. Θα ζητήσεις την βιταμίνη σε με κουαρσετίνη. Εντάξει. Τώρα, όσο για το σηκώτη σου, ποιος χάλασε το σηκώτη? Τα φάρμακα. Καλά να πάθεις. Θα πάρεις τη φόρμουλα του σηκωτιού και σε 2 μήνες θα είναι καινούριο. Όταν λέμε καινούριο. Κοίταξε, μην πίνεις και κανένα μπουκάλι ουίσκι το βράδυ, γιατί και το ουίσκι κάνει λιπόδι. Εντάξει. Και θα γίνεις καινούριος. Μετά λοιπόν από 2 μήνες θα θεραπεύεται το σηκώτη σου με την ισχυρή φόρμουλα B1 και 3 ηχθιέλαια εφόρου ζωής. Αν αγαπητέ πέδερε το 47 χρονών δεν τα κάνεις έτσι όπως σου λέω, 57 χρονών θα είσαι για τα αζήτητα. Να δεις πώς λέγεται στο κεφάλαιο αυτό σκατογύρας. Ναι, στα βιβλία μας
Στο σίγμα γράφει σκατογύρας. Στο γάμα γράφει γύρας. Τώρα, άλλοι είναι στο γύρας, άλλοι στο σκατογύρας. Άμπα 47 χρονών, έχεις τόσα προβλήματα, 57, 67, παιδιά, σε λίγο μπαίνω 67 χρονών. Αχ, σε 3 χρόνια θα είμαι γέρος. Ναπολέοντα, στην ταυτότητα γέρος, αλλά στα νιάτα, στη βιολογία. Στο μπαμπού, άλλο δαπτή. Έκανα κρασάκι, δεν υπάρχει. Με έφτιαξε. Ταχύτητα καθιζήσεως, 72 χρονών. Θέλω να μου πούνε οι Έλληνες τι σημαίνει ευξημένη ταχύτητα καθιζήσεως ερυθρών. Φλεγμονή. Μπράβο. Μπράβο, αγόρια μου. Λοιπόν, όποιος παίρνει τις βασιταμίνες δεν έχει ευξημένη ταχύτητα καθιζήσεως φλεγμονή. Έτσι. Αγαπητή κυρία των 72 χρονών, πήγαινε, συνήθως οι φλεγμονές είναι από τις αρθρώσεις. Θα πάρεις την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα πρωί, μεσημέρι, βράδυ και θα παίρνεις οπωσδήποτε και τις 4 βασικές βιταμίνες. Όποιος δεν συνοδεύει τις βασικές βιταμίνες με τις φόρμουλες, τότε δεν μπαίνει σε πρόγραμμα αποκαταστάσεως με τίποτε. Διότι αυτές, δηλαδή πονάνε τα γόνατά σου. Δεν θέλεις καλό σηκώτη. Δεν θέλεις να χέζεις. Δεν θέλεις καλή πέψη. Τι να σου πω. Τα ευκόλως εννοούμενα. Μάθαμε λοιπόν σαν προσπαθεί η παγκοσμιοποίηση. Τι είναι η παγκοσμιοποίηση? Να μας πάρουν τα λεφτά με τα χρηματιστήρια, να μας κάνουν άρρωστους και φτωχούς για να σε ελέγχουν. Πόσο πιο απλά. Πάω λοιπόν παιδιά στο σηκώτη, το τι ταλαιπωρία έχει δεν περιγράφεται. Όταν λέμε δεν περιγράφεται, δεν περιγράφεται. Οι γιατροί και κυρίως οι χειρουργοί περιμένουν να χειρουργήσουν τη χολιδόχο κίστη, διότι λένε ότι θα βουλώσει και θα πάθεις παγκρεατήρα και τέτοια. Ισχύει αυτό, αλλά 1 στις 1000. Εάν είσαι τυχερός να πάθεις αυτό, σε πηγαίνουν στο νοσοκομείο, σου βάζουν ένα σωληνάκι, σπρώχνουνε την πέτρα και ξεμπλοκάρεται. Άρα τσάμπα σε φοβίζουν. Υπάρχει η λεγόμενη ιατροφοβία. Οι γιατροί σε φοβίζουν για να τα οικονομήσουν. Άλλο να έχει μια ένδειξη και άλλο. Οι γιατροί σε φοβίζουν για να τα οικονομήσουν. Λοιπόν, όταν το σηκώτη είναι μέσα σε βρωμιές, η χολή έχει μέσα βρωμιές, ερεθίζει τη χολιδόχο κίστη, αυτή κάνει φλεγμονές και κάνει πολύποδες. Οι πολύποδες έχουν προέρθει από ερεθισμό, από φλεγμονή. Τι κάνεις αγαπητή Σοφία των 55 χρονών? Γράψε. Θα πάρεις MSM πρωί, μεσημέρι, βράδυ για 6 μήνες. Για 6 μήνες. Το MSM κάνει διαστολή των χοληφόρων αγκίων. Η χολή, το υγρό χολή, κυκλοφορεί μέσα σε κάποια αγκία που λέγονται χοληφόρα. Τα ανοίγει το ΣΑΜ και καπάκι κάθε μέρα θα πίνεις ελαιόλαδο από παραγωγό, αλλά να διαλέξεις καλό ελαιοτριβείο. Εγώ τις ελιές μου τις συνέθλιψα στο ελαιοτριβείο Κόνστα, κοντά στο Κοροπή. Στο Κοροπή. Θα πας στο Κοροπή και θα... Κολοπή λέω, Καλύβια, τα μπερδεύω. Καλύβια. Το ελαιοτριβείο Κόνστα είναι στα Καλύβια. Το ελαιοτριβείο Κόνστα είναι στα Καλύβια. Τότε λοιπόν βγάζεις το καλύτερο λάδι που μόνο το λάδι καθαρίζει το σηκώτη. Μόνο αυτό που λέμε μεσογειακή διατροφή είναι αυτό. Ότι το ελαιόλαδο σώζει όλες τις παθήσεις. Πανεπιστήμιο Κρήτης. Έχω ένα βιβλίο, Πανεπιστήμιο Κρήτης. Το ελαιόλαδο θεραπεύει τα πάντα. Όλα τα άλλα σκατοβούτυρα που προβάλλουν τα κανάλια καταστρέφουν το σηκώτη. Καλά να πάθετε. Κάποια προβατάκια Διάλειμμα. πολέμουν μονάχα τους. Η κυρία Καρατζαφέρη μου έχει δώσει 5 ώρες ακόμα. Στο κοπάτι τους. Βαίνει μου εσύ κουκλάρα μου. Φάε, όσο θέλεις φάε, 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 και εμένα είναι παμφάε.
Λοιπόν, μια κυρία 58 χρονών, όλο θέλει να τρώει. Να τρώει και κυρίως γλυκά. Μου λέει, γιατρέ, σώσε με. Έχω κάνει μια κολάρα. Δεν με θέλει ο άντρας μου. Μια κυταρίτιδα εδώ διπλώνουνε. Σώσε με. Κυρία μου, θα σε σώσω. Με εγγύηση. Υπάρχει η φόρμουλα. Όλες οι κυρίες θα παίρνετε τη φόρμουλα. Άκουσε, κυρία. Θα ξυπνάς το πρωί και θα τρως ένα μανάβικο. Και θα τρως 5 τόνους ξηρούς καρπούς από τη ματσούκα. Να τρως. Πριν πλακώσεις τόσο πολύ φαγητό, θα παίρνεις τη φόρμουλα αδυνατίσματος. Η πρώτη κάψουλα περιέχει μέσα και χρώμιο και θα πάρει όλο το φαγητό και θα το βάλει στο κεφάλι σου και μέσα στα κύτταρά σου και δεν θα πεινάς, με εγγύηση. Μόνο η φόρμουλα αδυνατίσματος σου βάζει το φαγητό μέσα και δεν πεινάς. Πάει αυτό. Η άλλη κάψουλα που την παίρνεις μετά το φαγητό προσπαθεί να κάνει καλή πέψη, να διασπάσει πλήρως τις τροφές. Έχει φυτικές ίνες, βοηθάει το σηκώτη, βοηθάει το θηροειδή, διότι περιέχει μέσα φύκια για μεταξωτές κορδέλες, φύκια. Και πας καλά με εγγύηση. Αυτό θα το παίρνεις πριν και μετά από κάθε γεύμα, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Όλες οι χοντρές αυτό θα κάνετε. Φόρμουλα δυνατίσματος, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, μία κάψουλα πριν από το φαγητό και μία μετά. Πάει αυτό. Τι γίνεται όμως? Για να μπορέσετε όμως να λιώσει η κολάρα, η κιλάρα σας κολάρα, όπως θέλετε τη λέτε, τα λίπη της περιφερείας, θα πάρετε το σούπερ λινολεϊκό οξύ με σουσάμι. Σούπερ! Δεν θα πάρεις ό,τι και ό,τι. Θα έρθει το σούπερ λινολεϊκό οξύ με σουσάμι και θα αρχίσει να λιώνει το λίπος και θα πηγαίνει να το τρως και δεν θα πεινάς. Έχεις ξεσκιστεί στα μανάβικα και στους ξηρούς καρπούς, τρως και την κολάρα σου, πώς θα πεινάς? Πώς θα πεινάς? Τώρα, εάν κάθεσαι τώρα και βλέπεις εσύ εκπομπές με φαγητά και τσιμπολογάς, αυτό είναι το μάτι. Δεν μπορώ να σου βγάλω τα μάτια να μην τρως. Εγώ σε κάνω βιολογικά να μην πονάς, να μην πεινάς. Εγώ θεραπεύω τη βουλημία και λιώνω το λίπος. Αυτή είναι η δουλειά μου. Και αν θέλετε καλύτερη απόδοση, είναι η μέθοδο Siemens. Μέθοδο Siemens. Λοιπόν, μην περιμένετε να περάσουν οι γιορτές για να αρχίζετε να πανικοβληθείτε και να κάνετε δίαιτες. Όλα αυτά είναι λάθος. Όλα αυτά είναι λάθος. Όταν λέμε λάθος, λάθος. Δεν ισχύουν οι θερμίδες, είναι ένα μεγάλο ψέμα. Ένα μεγάλο ψέμα. Οι θερμίδες δεν έχουν το τελευταίο ρόλο. Το πρώτο ρόλο έχουν οι ορμόνες. Εάν φας ένα σοκολατάκι που έχει 20 θερμίδες, θα σου ανέβει η ινσουλίνη και θα σε παχύνει. Εάν φας όμως εσένα 5 πορτοκάλια, δεν θα σου ανέβει η ινσουλίνη και δεν θα παχύνεις. Η ινσουλίνη ανεβαίνει με τη ζάχαρη. Η ζάχαρη είναι αυτή που παχαίνει τους ανθρώπους. Η ζάχαρη. Και τώρα λοιπόν φτιάχνουν τροφές χωρίς ζάχαρη για να σε κορυδέψουν. Στάβια και όλα. Σε κορυδεύουν. Δεν μπορώ, έχω κουραστεί. Δεν θα τρώτε επεξεργασμένα ζάχαρα. Δεν θα τρώτε. Δεν θα τρώτε. Λοιπόν, πάω στη Βάσο. Η Βάσο είναι φιλενάδα μου. 62 χρονών από τη Φθιώτιδα. Και μου λέει, Φικιωράκο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ γιατί με όσα της είπα, τις περάσαν οι πόνοι. Τέρμα οι πόνοι στη Βάσο. Παιδιά, είμαι ο καλύτερος ιατρός του πόνου, ο καλύτερος. Και κοντά μου είναι και δεκάδες οζονοθεραπευτές. Να τους έχει ο Θεός καλά. Μου λέει, Φικιωράκο μου, τέρμα οι πόνοι, αλλά έχω κιλά. Τι να κάνω, Βασούλα μου τα ίδια. Φόρμουλα δυνατίσματος πριν και μετά το γεύμα και καπάκι μετά από κάθε γεύμα σούπερ λινολεϊκό οξύ και θα κάνεις εσύ ποδαρόδρομο. Στη Φθιώτιδα είσαι, δεν είσαι στην Ομόνια, περπάτα.
περπάτα, περπάτα, περπάτα. 45 ετών και αυτοί πολλά κιλά, τα ίδια. Φόρμουλα δυνατίσματος, σούπερ λινολεϊκό οξύ. Λοιπόν, πάω στους προστάτες. Ο προστάτης μετά από κάποια ηλικία, λόγω ορμονικοί λόγοι, παιδιά, τα πάντα οφείλονται στις ορμόνες, διωγγώνεται. Όσο περισσότερο άντρας είσαι, τόσο περισσότερο διωγγώνεται ο προστάτης. Ο Γιωργάκης, 59 χρονών, έχει υπερτροφία προστάτη. Πρόσεξε. Πάρεις τη φόρμα του προστάτη και θα μικρύνει ο προστάτης. Θα μικρύνει ο προστάτης. Θα μικρύνει ο προστάτης. Έτσι. Αλλά από τους 7 άντρες, ο ένας μπορεί να εμφανίσει καρκίνο προστάτη. Γι' αυτό λοιπόν θα πηγαίνεις στον ουρολόγο κάθε 6 μήνες και θα σου βάζει δάχτυλο στο κόλον. Ένωσέ το δάχτυλο στο κόλον, θα σου κάνει δηλαδή δακτυλική εξέταση στον προστάτη, έτσι, για να δει αν είναι σκληρό. Άμα είναι σκληρό είναι καρκίνος. Έτσι. Και από εκεί και πέρα πρέπει να χειρουργηθείς. Λοιπόν, το είπαμε αυτό. Έχουμε πολλά σηκώτια χαλασμένα. Πάω στο θηροειδή. Ο θηροειδής είναι ένα όργανο που ταλαιπωρείται πάρα πολύ από τοξίνες. Γι' αυτό λοιπόν και εύκολα δημιουργείται πρόβλημα με το θηροειδή. Συνήθως κάνει όζους. Εδώ λοιπόν έχω το θηροειδή. Ο θηροειδής παίρνει μία πρωτεΐνη, ένα κρέας που λέγεται θηρεοσφαιρίνη. Παίρνει αυτό το κρέας. Ο θηροειδής παίρνει αυτό το κρέας. Έτσι, ωραία. Σε αυτό το κρέας πρέπει να βάλει 4 ιώδια. 1, 2, 3, 4. Πώς τα βάζει? Καταρχήν, πού βρίσκει τα ιώδια? Στο ψαράκι. Πώς μπαίνει λοιπόν το ιώδιο πάνω στην θηρεοσφαιρίνη? Με την ενέργεια της Β, της Ε και του σεληνίου. Αν λοιπόν δεν υπάρχει επαρκή ποσότητα Β, Σ και σελήνιο, δεν μπορεί ο θηροειδής να φτιάξει τα 4. Ο θηροειδής παράγει την θηρεοσφαιρίνη, αλλά για να γίνει τα 4 χρειάζεται Β, Σ και σελήνιο. Άρα όλοι εσείς που έχετε προβλήματα θηροειδή πρέπει να παίρνετε Β, Σ και σελήνιο. Και εσείς, κυρία μου, που έχετε υπερθηροειδισμό, πρέπει οπωσδήποτε να παίρνεις Β, Σ και σελήνιο. Αλλά εσύ που έχεις υπερθηροειδισμό, επειδή χτυπάς πάρα πολύ τους μυς, θα παίρνεις και καρνιτίνη. Θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ, καρνιτίνη μετά φαγητό. Διότι ο υπερθηροειδισμός μαστιγώνει τους μυς και θα σου χαλάσει. Η καρνιτίνη που βγαίνει από το κρέας προστατεύει τους μυς σου. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ, καρνιτίνη. Έτσι. Λοιπόν, ο Δημητράκης έχει ρεϊνό και εμβοές. Δηλαδή έχει μια κληρονομική διαταραχή των αγκίων. Πρόσεξε. Αυτό που θα σε βοηθήσει, Δήμητρα, 59 χρονών, είναι η φυτική φόρμουλα ΣΕ. Η φυτική φόρμουλα ΣΕ, πρωί, μεσημέρι, βράδυ, θα διορθώσει την ποιότητα των αγκίων σου. Φυτική φόρμουλα ΣΕ. Και επειδή λοιπόν όταν βάζεις τα χέρια σου εσύ στο παγωμένα γίνονται κάτασπρα, θα πάω να βρεις γιατρό να σου κάνει ενεσούλες όζοντος. Εγώ έχω βοηθήσει, τώρα εγώ δεν έχω ιατρείο, δεν κάνω θεραπείες εγώ. Θα πάω να βρεις γιατρό να σου κάνει ενεσούλες στα χέρια. Όσο για τις εμβοές, κυρία Δήμητρα, και όσοι έχετε εμβοές, γράψτε. Κυρία Δήμητρα, δεν παίρνεις και βιταμίνες και τώρα κλαις. Καλά να πάθεις. Λοιπόν, πάρε χυλικό μαγνήσιο 3 εφόρους ζωής. Φυτική φόρμουλα ΣΕ 3 εφόρους ζωής. Ισχυρή φόρμουλα B 3 εφόρους ζωής. Σούπερ ωμέγα 3 εφόρους ζωής 3 και μπίλμπερι. Και έτσι θα σου περάσουν εμβοές. Διαφορετικά θα τρελαθείς. Θα τρελαθείς από τις πολλές εμβοές. Επαναλαμβάνω, έχω δεκτεί πάνω από 100 ερωτήσεις και κανένας δεν μου λέει ρε γιατρέ, παίρνω τις βασικές βιταμίνες. Κανένας. Όταν λέμε κανένας.
Ο Έλληνας είναι αδιάφορος και περιμένει να σωθεί σαν από θαύμα. Εάν τυχόν δεν προστατεύεις, δεν κάνεις προληπτική ιατρική, δεν πρόκειται να βρίσκεται σε ισορροπία ο οργανισμός σου με τίποτε. Όταν λέμε με τίποτε. Όλοι οι επαγγελματίες, μεταξύ των οποίων και οι γιατροί δεν είναι αγγελούδια, περιμένουν να στα πάρουνε όταν πας και τους ζητήσεις βοήθεια. Θα πας γονιπετής και θα πεις γιατρέ μου πονάω. Δεν θα στα πάρει. Θα πεις γιατρέ μου το σηκώτη μου, γιατρέ μου καρκίνο. Δεν θα στα πάρει. Πάρτε λοιπόν τις φυτικές, πάρτε τις βασικές βιταμίνες, κάντε αλλαγή στην κολοδιατροφή σας και περπατάτε να περιορίσετε τις βλάβες του οργανισμού. Ο Θεός δεν μας έδωσε βλάβες, βλάβες τις κάνουμε από τη διατροφή, το τσιγάρο, τη ζάχαρη και τη τεμπελίτιδα. Λοιπόν, ένα αγοράκι 11 χρονών έχει κρεατάκια. Να πάει να τα αφαιρέσει. Πάρει λίγη νάρκωση, κρακ, σαν την απόξεση. Κρακ, θα τα κόψει τα κρεατάκια, γιατί τα κρεατάκια μπορεί να του χαλάσουν το αυτί. Διότι ο φάριγκας με τα αυτιά επικοινωνούν. Όταν διωγγώνονται τα κρεατάκια, κλείνει αυτό το στόμιο και το παιδί μπορεί να χάσει τα αυτιά του, την ακοή του. Η ισοφαγίτιδα, τα είπα αυτά, έτσι. Πάω πάλι στους πόνους. Όλος ο κόσμος πονάει. Λιώσανε τα θαύματα, από δικά μας σειράνε. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστώ κουμπάρε, ευχαριστώ. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Εγώ θέλω να παίρνω μια ικανοποίηση. Θέλω να μου στέλνετε την ερώτηση με το να μου πείτε γιατρέ, ξεκίνησα να παίρνω τις βασικές βιταμίνες, δεν τρώω σκατολογήματα και λίγο γυμνάζουμε. Αυτή είναι η βάση της προληπτικής ιατρικής. Αν δεν τα κάνετε αυτά, σίγουρα θα επιταχύνετε τις αρρώστιες. Δεν σημαίνει γύρας και αρρώστιες, όχι. Μπορεί να γεράσουμε χωρίς αρρώστιες. Αρκεί όμως να βρισκόμαστε στην πρόληψη. Εάν τυχόν χάσατε το τρένο της πρόληψης, πρέπει να παίρνετε τις φόρμουλες, διότι οι φόρμουλες είναι ακίνδυνες. Τα πολλά φάρμακα έχουν πολλές παρενέργειες. Πάω στις φλεγμονές. Οι φλεγμονές μειώνονται με τα ω3. Το λίπος κάνει τοξίνες και τα ω3 ελαττώνουν τις λιποτοξίνες. Άρα λοιπόν καλά φωνάζω πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Πάει αυτό. Οι προσταγλαντίνες που είναι ουσίες που κάνουν φλεγμονή μειώνονται με τα ω3, με τα σούπερ ω3. Το γράφω εδώ. Ναι. Τα λευκοτριένια, τα οποία τι κάνουνε. Φέρουν περισσότερα λευκά αιμοσφαίρια και πονάει το πόδι, βοηθούνται με τα σούπερ ω3. Άρα λοιπόν τα σούπερ ω3 βοηθάνε τις χαμηλές φλεγμονές. Αν η φλεγμονή γίνει μεγαλύτερη, θα πάρουμε την αντιφλεγμονώδη φόρμουλα. Εάν η φλεγμονή όμως προέρχεται από ρευματικά, θα πάρουμε το MSM. Το MSM είναι το πιο ισχυρό αντιφλεγμονώδες και μοιάζει με την κορτιζόνη. Αλλά δεν παίρνουμε κορτιζόνη, παίρνουμε MSM. Σε πολύ ισχυρές φλεγμονές. Σε λιγότερο αντιφλεγμονώδη. Και όλοι μας παίρνουμε πρωί, μεσημέρι, βράδυ τα ω3, διότι πάντοτε υπάρχει μια μικρή φλεγμονή. Εντάξει. Πόσο πιο αναλυτικά να σας τα πω. Λοιπόν, πάω λοιπόν τώρα σε προβλήματα αγκιακά. Όταν λοιπόν πρωί, μεσημέρι, βράδυ τη φυτική φόρμουλα σε, τα αγκία σας θα είναι μαλακά. Η πίεση είναι σύμπτωμα όταν σκληραίνουν τα αγκία. Αρτηριοσκλήρωση λέγεται η πάθηση. Δεν λέγεται πάθηση πίεση, δεν κολλήσες πίεση, απλώς σκληρύνουν τα αγκία από τα αλάτια, τα τσιγάρα και τις βλακίες που τρως. Κόψτε λοιπόν αυτά και πάρε φυτική φόρμουλα σε πρωί, μεσημέρι, βράδυ
και χυλικό μαγνήσιο 2 το βράδυ και πέφτει η πίεση, θεραπεύεται η αρτηρίωση. Πάω στην καρδιά. Η καρδιά λοιπόν με την πίεση, εδώ λοιπόν είναι μια φυσιολογική καρδιά και εδώ είναι μέσα από έμφραγμα. Αυτή η καρδιά θέλει φόρμουλα της καρδιάς για να μπορεί να στείλει περισσότερο αίμα, γιατί έπαθε έμφραγμα. Φόρμουλα της καρδιάς και μπορεί να αυξηθεί και ο καταλεπτών όγκο αίματος, το κλάσμα εξωθήσεως. Εδώ λοιπόν είναι η καρδιά και εδώ είναι οι αρτηρίες που είναι συσπασμένες από το κολοτσίγαρο. Η καρδιά λοιπόν σιγά σιγά υπερτρέφεται και κοιτάξτε πόσο μεγάλη έγινε υπερτροφία. Καθώς υπερτράφηκε η καρδιά, ο αριστερός κόλπος έμεινε μικρός. Κοιτάξτε εδώ που είναι μικρός και εδώ είναι φαρδής. Αυτό είναι φυσιολογικό και αυτό είναι παθολογικό. Δεν χωράει πολύ αίμα, άρα δεν στέλνει πολύ αίμα, δεν πηδάς και είσαι φυτό. Φόρμουλα της καρδιάς. Εδώ λοιπόν είναι το ηλεκτρικό σύστημα της καρδιάς. Το ηλεκτρικό σύστημα της καρδιάς πάλι θέλει τη φόρμουλα της καρδιάς και να πάνε να βρείτε καλούς καρδιολόγους. Ένας 75άρης μου λέει ότι παθαίνω κρίση κολπικής μαρμαριγής. Να πάω να βάλεις βηματοδότη, φίλε. Έτσι. Αλλεργική κνίδωση 40 χρονών. Ο Νίκος. Νίκο, πώς το λένε, βιταμίνη C με κορσετίνη 3 την ημέρα και θα πας καλά. Αλλεργίες 57 χρονών. Βιταμίνη C με κορσετίνη. Παιδιά, δεν μου λέτε, παίρνετε τις βασικές βιταμίνες και χάνετε τη ζωή σας. Η ζωή είναι σίγουρα θα ζήσετε πολλά χρόνια. Σκοπός είναι πώς θα τα ζήσετε. Αυτό είναι. Την ποιότητα της ζωής τη δίνει μόνο αυτή η εκπομπή. Σίγουρα οι άλλοι 25.000 γιατροί φροντίζουν να μην πεθάνετε, γιατί πώς θα παίρνουν επισκέψεις, αλλά όχι όμως ότι σκοτιστήκανε τι θα φας, τι ποιότητα ζωής έχεις. Στα παλιά τους τα παπούτσα, τα τσόκα, γιατί οι γιατροί φοράνε τσόκαρα. Λοιπόν, αθλητικά 72 χρονών στην Αθανασία. Για να γίνεις αθάνατη, τι σημαίνει ρε αθάνατος, τι σημαίνει, ότι δεν πεθαίνεις, όχι. Σημαίνει ότι θα έχεις καλά χρόνια, αυτό σημαίνει αθάνατος. Αθάνατος τους κάνει μόνο ο Φικιώρης. Πάει και αυτός. Έρπιτα και μουδιάσματα, 78 χρονών. Φίλε, θα σε βοηθήσει η μπενφοθιαμίνη. Η μπενφοθιαμίνη ήρθε να θεραπεύσει τα νεύρα. Γράψε, μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ, θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B3 και έτσι λοιπόν θα γλιτώσεις από τους αφόρητους πόνους και οπωσδήποτε θα σε βοηθήσει και το MSM. 3 πράγματα. Μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ, για 1 χρόνο τουλάχιστον, ισχυρή φόρμουλα B3 για 1 χρόνο και MSM. Το πιασες. Λοιπόν, η Γογό 56 χρονών έχει λάσπη, υποθυροειδισμό και αυξημένη χολυστερίνη. Ο θυροειδής τα κάνει όλα υπό. Αγαπητοί Γογό και οι υπόλοιπες κυρίες, θα παίρνετε την βιταμίνη B, C και το σελήνιο. Η B, η C και το σελήνιο βοηθάει το θυροειδή. Για τη χολυστερίνη θα παίρνεις τη φόρμουλα της χολυστερίνης για 2 μήνες και μετά από 2 μήνες θα παίρνεις την ισχυρή φόρμουλα B, όχι εκ παραλλήλου θα παίρνεις φόρμουλα B 1 την ημέρα και 3 εχθιέλαια και δεν θα ξανακάνεις χολυστερίνη στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Η χολυστερίνη γίνεται από τα γλυκά. Η χολυστερίνη γίνεται από τα γλυκά. Η χολυστερίνη γίνεται από τα γλυκά και το άγχος. Και όλα τα υπόλοιπα είναι κορυδία. Σας κορυδεύουνε καλά να πάθετε. Λοιπόν, και έτσι θα πας καλά. Κάθε μέρα να με βλέπετε, κάτι θα αποκομίζετε. Δεν είμαι ο μάγκας ο Σεφερλής. Αν θέλετε ή το Σεφερλί ή το Φικιώρι. Εάν θέλετε την υγεία σας, Φικιώρι. Αν θέλετε να γελάσετε, Σεφερλί. Δεν είμαι Σεφερλής, είμαι ένας γιατρός με πάρα πολλές γνώσεις. Παρουσιάζω την εκπομπή σε στυλ θεατρικό, για σας είναι ευχάριστη, αλλά με απογοητεύετε όταν λοιπόν εσείς περιμένετε το θαυματουργό φάρμακο από την Αμερική για να σας σώσει.
τέτοιο φάρμακο δεν θα βγει. Δεν θα βγει. Δεν θα βγει. Τα φάρμακα βγαίνουν για τις οξείες φάσεις. Τις χρόνιες φάσεις είναι η αλλαγή. Εγώ έκανα αλλαγή και σώθηκα. Λοιπόν, 42 χρονών, νιώθει καψίματα στο κεφάλι, έχει ουρικό οξύ, τι να κάνει, πίνει και αντικαταθλιπτικά. Σήμερα η κατάθλιψη δώσε και με ένα μπάρμπα. Πέδαρε το 42 χρονών. Το 42 χρονών. Το πρώτο φάρμακό σου, αγόρι μου, είναι να βρεις μία γκόμενα. Να βρεις μία γκομενάρα, εδώ, να πάει να βρεις μία γκομενάρα. Μόνο αυτή θεραπεύει την κατάθλιψη. Να την παίρνεις και να χορεύεις στο χορόραμα. Το πρώτο πράγμα που θεραπεύει την κατάθλιψη. Να ζηλέψουν όλοι στο καπί. Ναπολέοντα, εγώ δεν πάω στο καπί. Δεν πάω στο καπί. Γκομενάρα. Εγώ πάω στο χορόραμα. Γκομενάρες χορεύουνε. Τώρα, άμα βρεις γκομενάρα, εσύ σφύρα μου. Λεφτά έχεις. Έχεις και λεφτά, Έχεις και κατάθλιψη, λεφτά και δεν θεραπεύεσαι με τίποτε. Μη στεναχωριέσαι, ρε. Θα πίνεις οπωσδήποτε 2 χιλικά μαγνήσια. Θα τρως το πρωί ξηρούς καρπούς, μέλι, βούτυρα. Θα πλακώνεις την ισχυρή φόρμουλα B μετά το φαγητό. Η ισχυρή φόρμουλα B σας κάνει μια κοκκινίλα. Δεν είναι αλλεργία, είναι αγκιοδιαστολή. Το τονίζω. Γι' αυτό τη δίνω μετά φαγητό. Εάν την πάρετε νηστική, σας κάνει μια κοκκινίλα. Η κοκκινίλα είναι καλό, αλλά θέλει μετά φαγητό. Μια κουβέντα θα πω. Κατάλαβα. Τον Αγίο Μνημό Του Αγίου Αντρέα. Φύγε, φύγε Φεύγω. και